Θύματος, η ΑΕΚ έχει 42 βαθμούς, Καβάλα 37, διακύβευμα η συμμετοχή στους αγώνες των play-off μετά τη λήξη του πρωταθλήματος. Η ΑΕΚ με τέταρτη θέση ως τώρα αισθάνεται σχετική μόνο ηρεμία. Έχει πίσω της την ήττα από την Λάρισα μετά από 9 αγώνες που ήταν επιτυχημένοι με νίκες και ισοπαλίες. Και η Καβάλα με τον Άντεμο στον πάγκο είναι 5 αγώνες αίτητη και πριν από ένα μήνα εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο είχε πραγματοποιήσει σπουδαία εμφάνιση και πέτυχε μεγάλη νίκη με 2-0 επί του Παναθηναϊκού τότε, εντυπωσιάζοντας τους πάντες, αλλά είχε δείξει δείγματα από τον πρώτο γύρο της ποιότητας στο παιχνίδι της, των καλών παικτών που διαθέτει απέναντι στην ΑΕΚ του Ντούσαν Μπάγεβιτς, που σήμερα με απουσίες στην άμυνα θα παρουσιάσει ένα καινούριο εντελώς σχήμα, μάλιστα με ντεπούτο, με το βάπτισμα του πυρός για τον 18χρονο ακόμη, τον Ιούνιο θα κλείσει τα 19, Κώστα Μανολά, ανιψιό του μεγάλου Στέλιο Μανολά, που έγραψε δική του ιστορία με τα χρώματα της ΑΕΚ και πριν από 12 χρόνια είχε αποχωρήσει από το ποδόσφαιρο ως ποδοσφαιριστής. Πέρασε και ως team manager βέβαια από την ομάδα της ΑΕΚ μαζί με τον Ντούσαν Μπάγεβιτς και φανταζόμαστε ότι με υπερηφάνεια θα βλέπει τον ανιψιό του να κάνει τον ντεπούτο του με την κυτρινόμαυρη φανέλα σήμερα στο Ολυμπιακό Στάδιο, καθώς απουσιάζει ο Μαϊστόροβιτς και ο Μανολάς θα είναι ο παρτενέρ του Γιάχιτς στο κέντρο της άμυνας στην δεκάδα των γηπεδούχων που θα παίξουν με 4-4-2 απέναντι στο 4-5-1 του Άντεμος, ο οποίος θυμίζουμε ότι στα 4 από τα 5 μάτς που έχει κοουτσάρει στο πρωτάθλημα την Καβάλα έχει προχωρήσει και σε αυτή την κάπως κεντρική επιλογή με την αλλαγή γύρω στο 30. Σήμερα έχει κρατήσει τον Σμολάρεκ στον πάγκο και παίζει με τον Ιωάννου στην κορυφή της επίθεσης. Διαιτητής της συνάντησης είναι ο κύριος Σιδηρόπουλος από τα Δωδεκάνησα. Και πάμε να δούμε τις συνθέσεις των δύο ομάδων και τις διατάξεις που θα έχουμε στον αγωνιστικό χώρο για τους αντιπάλους στο σημερινό παιχνίδι. Ο Σάχα κάτω από τα δοκάρια για την ΑΕΚ με τον Αραούχο δεξιά στην τετράδα, Γεωργέας αριστερά, Μανολάς στον ντεμπούτο του με την ΑΕΚ, είχε παίξει 5 παιχνίδια με το Θρασίβουλο πέρσι στη Super League. Ο Γιάχιτς δίπλα του, Καφές και Γκέντζογλου με την επιλογή του Μπάγεβιτς, καθώς ο Μάκος είναι στην κερκίδα στα χαφ. Ο Λεωνάρντο δεξιά, ο Σκόκο αριστερά. Συνήθως αυτοί αλλάζουν στη διάρκεια του αγώνα. Τζεμπούρ και Μπλάνκο στην επίθεση. Στον πάγκο Αραμπατζής ο Αλεξόπουλος στη διάθεση του Μπάγεβιτς μετά από 10 μήνες είναι έτοιμος για δράση και πάλι. Είχε τραυματιστεί στα περσινά play-off. Καράμπελας, Γιαχάγια, Χέρση, Μαντούκα και Νέμεθ συμπληρώνουν την αποστολή για τους γηπεδούχους που δεν έχουν τον Μαϊστόροβιτς, τον Μάκο και τον Ζεράρντο σήμερα. Για την Καβάλα του Άντεμος στο 4-5-1 με τον Ιτάνς, τον είδατε για λίγο πριν κατά τα δοκάρια, τον Παβίσεβιτς δεξιά, τον Οικονόμου αριστερά, ο Αυστραλός ο Μουρ μαζί με τον Ψωμά στο κέντρο της άμυνας, ο Ντικρόκ με τον Ντομπρασίνοβιτς, δύο αμυντικά χαφ με το Λάκη που έπαιξε συνολικά 8 αγωνιστικές σεζόν στην ΑΕΚ και παίζει σήμερα δεξιά στην διάταξη της Καβάλας, ο Νουάτσι αριστερά, ο Ρούμα πίσω από τον Ιωάννου με τον Κατραγιαννάκη, αλπραγματικό goalkeeper, εδώ ο Τζεμπούρ, και ακόμη στον πάγκο για τους φιλοξενούμενους τον Θεοδωρέλη, τον Σόσιν, τον Σιόντι, τον Σέρβο Ιβάν Κοβσδένοβιτς, τον Σμολάρεκ που είχε κάνει την ζημιά στο Παναθηναϊκό εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο και τον Γιάννου. Εδώ ο κύριος Σιδηρόπουλος με βοηθούς τους Γενναίο και Καρσιώτη. Τέταρτος είναι ο κύριος Μάνταλος από το Σύνδεσμο της Αθήνας. Θυμίζουμε ότι η Καβάλα δεν έχει χάσει από κανέναν μεγάλο εφέτος και δεν μιλάμε μόνο για τις ομάδες του κέντρου αλλά και τις ομάδες της Θεσσαλονίκης. Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ, Άρη. Εκκρεμεί εκτός από το σημερινό μάτς για την Καβάλα και το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ εκτός έδρας. Στο πρόγραμμα που ακολουθεί πάντως η ομάδα του Άντεμος έχει 3 μάτς εντός και θυμίζουμε βέβαια ότι έχει παρουσία και στον άλλο θεσμό του κυπέλου με παιχνίδι την επόμενη εβδομάδα κόντρα στον Άρη εκτός έδρας και έτσι είναι σαφώς η χρονιά μαγική για τους καβαλιώτες, αφού και διεκδικούν θέσεις στα play-off αλλά και θέλουν να κάνουν την έκπληξη και να βρεθούν στον τελικό του κυπέλου. Εδώ ο Γεωργίας στην κεφαλιά, πρώτα δευτερόλεπτα στη συνάντηση, ο Ρούμα προς τα πίσω, τον Μπρασίνοβιτς θέλει να βγάλει την παλιά εκεί όπου δεν πέρασε για τον Ιωάννου η μπάλα, παίρνουν με το Λάκη οι φιλοξενούμενοι. Ο Ρούμα έχει έρθει δεξιά, δεν παίζει σήμερα για την Καβάλα ο Ντιέ, ο Ντουγκλάο, ενώ βλέπουμε τον Ουνοάτσι που έχει βάλει 10 γκολ φέτος, έχει εντυπωσιακή απόδοση στη φετινή σεζόν, και δεν παίζει και ο Ρινκόν με τις 2 κίτρινες που πήρε στο μάτς με τον Άρη. Ευκαιρία να ακούσουμε τους 2 ρεπόρτερ, ενώ βλέπετε τα στοιχεία του καιρού. 10 βαθμοί η θερμοκρασία εδώ στο Μαρούσι και πάρα πολύ μεγάλη υγρασία, 78%.
Για να πάμε αρχικά στο Μανώλη Βογιατζάκη που είναι κοντά στον Ντούσαν Μπάγεβιτς. Καλησπέρα, Μανώλη. Καλησπέρα. Ο Ντούσαν Μπάγεβιτς, ο οποίος άφησε το λαγό σήμερα εκτός 19, επιλέγει, όπως πολύ σωστά είπε, στον Κώστα Μανολάκη για πρώτη φορά στην αποστολή. Μάλιστα, είναι ο πρώτος παίκτης που ακούει και τις οδηγίες του Ντούσαν Μπάγεβιτς από το ξεκίνημα της αναμέτρησης. Στα πρώτα δευτερόλεπτα του είπε να μην μένει τόσο πίσω, να ακολουθεί το Γιάχιτς ώστε να προωθείται και να μην καλύπτει. Και φαντάζομαι τους ότι ακούει επιθετικούς. αρκετά συχνά σήμερα, γιατί ίσως να θέλει να το βοηθήσει να αποβάλει και όποιο τράκα έχει, έτσι. Λογικό είναι αυτό. Με το νούμερο θυμίζουμε 24, ο Κώστας Μανολάς, τον Ιούνιο κλείνει τα 19. Έχεις να προσθέσει κάτι άλλο τώρα για την έναρξη αυτή του αγώνα? Απλά να θυμίσω ότι κατά τη διάρκεια της εβδομάδας έκανε 2 δοκιμές ο Μπάγεβιτς. Προσπαθήσαμε μάλλον να αποκρυπτογραφήσουμε τις σκέψεις του σχετικά με την ενδεκάδα. Σήμερα επέλεξε το 4-4-2 που δοκίμαζε όλη την εβδομάδα. Απλά είχε 2 διαφορές σε σχέση με τις δοκιμές αυτές. Για να δούμε το Σκόκο στην πρώτη ενέργεια των παικτών της ΑΕΚ στο δεύτερο λεπτό. Το σουτ περνάει out για την ομάδα του Σαμπάγεβιτς. 7 γκολ φέτος ο Σκόκο στο πρωτάθλημα, πρώτο σκόρερ πάνω και από τον Ισμαήλ Μπλάνκο που έχει 6. Να ακούσουμε τον Γιώργο Αργυρόγλου που θα είναι κοντά στον Άντε Μος, ο οποίος, να δούμε, Γιώργο, καταρχήν αν θα κάνει αυτό που έχει πραγματοποιήσει τα περασμένα παιχνίδια, να κάνει αλλαγή γύρω στο 30. Καλησπέρα. Και μία και δύο αλλαγές κάνει ο Ολλανδός τεχνικός, ανάλογα με το πώς πηγαίνει το παιχνίδι. Πάντως σήμερα η Καβάλα θα παίξει αμυντικά με ξαφνικές αντιπιθέσεις. Το σύστημα βέβαια που συνηθίζει και κόντρα στον Παναθηναϊκό. Και που απέδωσε τότε. Βέβαια, απέδωσε. Θέλει να διατηρήσει το αίτο κόντρα στις μεγάλες ομάδες. Αυτό το συζητούν, να ξέρεις, οι παίκτες της Καβάλας, ότι δεν έχουν καταφέρει να χάσουν από τους μεγάλους της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης. Σίγουρα υπάρχει κίνητρο, αλλά υπάρχουν και απουσίες αρκετές. Για να δούμε τον Μπλάνκο του για την ΑΕΚ να γυρίζει παράλληλα με την εστία του Ιτάνς και θα τρέξει να προλάβει ο Σκόκο την μπάλα και την πρόλαβε στο τρίτο λεπτό και θα ολοκληρώσει σε λίγο ο ρεπόρτερ μας. Ενώ η παλιά του Γεωργία για τον Μπλάνκο δεν ήταν αυτή που θα ήθελε ο φόρτης ΑΕΚ, δεν προλαβαίνει. Και βεβαίως, Γιώργο, έχει για τους λάτρεις της ιστορίας και των παραδόσεων την παράδοση εναντίον της Καβάλα. Αλλά ναι, αυτά μόνο μια φορά έχει καταφέρει βέβαια στο παρελθόν να πάρει, πολύ παλιά να πάρει μια ισοπαλία. Το 1973. Ναι, το 1970, αρχές δεκαετίας του 70. Από την άλλη πλευρά θα πρέπει να τονίσουμε και τις απουσίες που έχει η ομάδα της Βόρειας Ελλάδας. Ο Ντουγκλάου, ένας εξαιρετικός ποδοσφαιριστής που έχει εντυπωσιάσει με την παρουσία του μέχρι στιγμής στο πρωτάθλημα. Ο Ντιέ, που έχει κάνει καλά παιχνίδια και αυτός και με τον Ηρακλή αλλά και με την Καβάλα. Στον και ο άξονα, δηλαδή, δύο ναι. πρώτες απουσίες που Λοιπόν, απουσίες σημαντικές οπωσδήποτε. Τέταρτο λεπτό, 0-0 στο Ολυμπιακό Στάδιο. Τέταρτη ΑΕΚ στη βαθμολογία με 42 βαθμούς. Έκτη Καβάλα με 37. Παιχνίδι κυπέλλου ημιτελικός. Πρώτος με τον Άρη την Τετάρτη για την ομάδα του Άντε Μος, που έδωσε μια συνέντευξη σε συμπατριώτες του, δήλωσε ότι δεν ξέρει τι θα γίνει μετά το καλοκαίρι, αν θα μείνει στην Ελλάδα. Και η μπάλα είναι για τους φιλοξενούμενους. Πλάγιο για τον Ρούμα, η κεφαλιά από τον Γιάχιτς, ενώ ήταν κοντά του ο Μανολάς. Ένα μικρό γλίστριμα εκεί του Σκόκο, αφήνει για τον Καφέ που έχει παρτενέρει σήμερα τον Γκέντζογλου στο κέντρο. Αραούχο έχει συγκλίνει. Ο Λεωνάρντο, συγγνώμη, διορθώνω. Στο 5ο λεπτό η προσπάθεια του Βραζιλιάνου. Μπάλα out. Εδώ ο παδί της ΑΕΚ. Μανώλη, νομίζω ότι δεν πρέπει να είναι πάνω από 5-6 θεατές σήμερα. Πιστεύω ότι περίπου τόσοι μαζεύτηκαν, γιατί περίπου 10 λεπτά πριν τον αγώνα δεν ήταν ούτε 3.000-4.000. Τώρα πάντως πιστεύω ότι έχουν μαζευτεί περίπου 5-6.000 φίλοι της ΑΕΚ για τον αγώνα. Είτε και η τελευταία εμφάνιση κόντρα στη Λάρισα που τους απογοήτευσε, το αποτέλεσμα. Ένας από τους λόγους είναι και αυτός. Ενώ στην προηγούμενη φάση φώναξαν για φάουλ στον Καφέ από τον πάγκο της ΑΕΚ. Πήραν οι παίκτες της Καβάλας. Ο Ρούμα, καθώς γλίστρισε ο Γκέντζογλου, προχωράει, περνάει ο Νιγηριανός την μπάλα για τον συμπατριώτη του εκεί ο Νουάτσι στην κόντρα. Δεν είναι ο τυχερός, καθώς βγήκε τελευταίος. Την μπάλα κατέληξε out. Κοιτάξτε την παλιά του ο Ρούμα για τον Νουάτσι. Παρέμβαση εδώ από τον Ραούχο, κοντράρει μπάλα στον παίκτη της Καβάλας, η οποία στο πρώτο γύρο κέρδισε με 2-1, θυμίζουμε, την ΑΕΚ σε αυτή την εκπληκτική σεζόν με τις επιτυχίες με τους μεγάλους. Και είναι η κοιλιά πριν αναλάβει ο Ντεμός, την έχει κρατήσει στην 6η θέση, θα μπορούσε να είναι και πιο ψηλά. Αλλά βεβαίως συγκομιδή είναι συνολική. Ο Τζεμπούρ εδώ δεν μπόρεσε να κοντρολάρει στο 6ο λεπτό. Μπροστά μαζί με τον Μπλάνκο στο 4-4-2 του Μπάγεβιτς σήμερα. Και ανεβαίνουν να πιέσουν οι παίκτες της ΑΕΚ. Εδώ ο Βασίλης Λάκης, 6 σεζόν σερί, πήγε στην Αγγλία να δοκιμάσει την τύχη του Crystal Palace, γύρισε άλλα 2 χρόνια στην ΑΕΚ πριν πάει στο ΠΑΟΚ
και βρεθεί στα 33 του πλέον. Να συμμετέχει σε αυτό το οικοδόμημα φέτος της Καβάλας με 16 συμμετοχές τώρα, 17η σήμερα. Η ένατη ως βασικός. 7ο λεπτό, παλιά του Λεωνάρντο. Αφήνει ο Παβίσεβιτς για τον Ιτάνζ. Το 4-5-1 δεν σημαίνει ότι η Καβάλα δεν έχει επιθετικές βλέψεις και δεν σημαίνει ότι δεν μπαίνει με προσανατολισμό να βγει μπροστά με τους παίκτες που είναι πίσω από τον Ιωάννου. Και ο Νουάτσι ξεκινάει ταχύτατα και βγαίνει πλάγια από τα αριστερά, και ο Ρούμα πίσω από τον Ιωάννου μπορεί να κάνει παιχνίδι ως επιθετικός όταν η φάση φέρει την Καβάλα μπροστά, και ο Λάκης βέβαια με την εμπειρία του, την ποιότητά του, μπορεί να πιέζει τον Αραούχο, ο οποίος τώρα βρήκε τον Σκόκο. Η ΑΕΚ θέλει να γυρίσει σε καλές εμφανίσεις μετά από μέτρια εμφάνιση κόντρα στον Εργοτέλη. Εδώ η παλιά του Καφέ, μια εμφάνιση που τους έφερε πάντως στη νίκη με το ομάδα της Κρήτης, και κακή εμφάνιση κόντρα στη Λάρισα. Η ΑΕΚ που τα πήγε πάρα πολύ καλά στα ντέρμπι. Οι κόντρες στη μεσαία γραμμή, ο Καφές είχε κοντράρει τον Μπρασίνοβιτς, πήρε ο Λεωνάρντο, γυρίζει στο Μανολά, ο οποίος έχει και λίγο από το στυλ του θείου του. Τζεμπούρ δεν σιγουρεύει την παλιά του. Πάει να κλέψει ο Ιωάννου, ο οποίος έχει τραυματιστεί. Επιμένει ο Ρούμα. Η μπάλα λογικά θα βγει εκτός, καθώς ο Ρούμα είδε ότι ο Ιωάννου είναι εκτός παιχνιδιού. Και ο Λάκης, βλέπετε εδώ στο 8, πετάει την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Υπάρχει κάτι ενδιαφέρον από τον πάγκο της ΑΕΚ, Μανώλη Βιατζάκη? Ο Ντουσαμπάγεβιτς τα τελευταία λεπτά δεν έχει δώσει κάποια ιδιαίτερη οδηγία. Απλά το μοναδικό που σχολίασε ήταν το γεγονός ότι στη φάση που πήγε να βγάλει αντεπίθεση στη Καβάλα ήταν ότι ο Σάββας Γκέντζογλου γλίστρισε και ρώτησε για το αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τα παπούτσια, με το έδαφος, αν ήταν εντάξει πριν την έναρξη της αναμέτρησης. Και την ώρα που μιλάγες, βλέπαμε το Σκόκο να δένει τα παπούτσια του. Από πλευράς Άντεμος, κάτι ενδιαφέρον, Γιώργο Αργυρόγλου? Νομίζω ότι θα αλλάξει πλευρά ο Λάκης, αλλά δεν είμαι βέβαιος. Από ό,τι κατάλαβα, γιατί είχε πάει με το πινακάκι. Έχεις δίκιο, το βλέπουμε να κινείται, να φεύγει από τη θέση του. Αλλά να δούμε αν αλλάξει πλευρά ή αν παίξει πιο μέσα απλώς. Μήπως συγκλίνει. Δεν είμαι σίγουρος, γι' αυτό και λέω νομίζω. Ναι. Θα δούμε. Πάντως ήρθε και ο Νουάτς εδώ δεξιά, άρα κάτι τέτοιο ετοιμάζει ο Ντεμός. Εντάξει, η μπάλα είναι για την ΑΕΚ στο 1 λεπτό. Καφές. Θα δούμε πώς κερδίζει το φάουλ εδώ από την προβολή στη μεσαία γραμμή του Ντικρόκ. Τον Μπρασίνοβιτς. Να, ο Λάκης έχει συγκλίνει. Λοιπόν, ο Λάκης πήγε πίσω από τον Ιωάννου, ο Ρούμα πήγε αριστερά και ο Νουάτς ήρθε δεξιά. Αλλαγές εσωτερικές του Ντεμός, με το Λάκη τώρα πίσω από τον επιθετικό της ομάδας. Ο Ρούμα βλέπουμε να έρχεται εδώ στα δεξιά ζητώντας μπάλα. Θα δούμε αν έχει μια ελευθερία κινήσεων από τον Ντεμός. Και είμαστε στο 10ο λεπτό. Ο Ολλανδός ανακατεύει την τράπουλα απέναντι στο 4-4-2 του Ντουσαμπάγεβιτς. Προβολή από τον Ντικρόκ, ο Λάκης. Κόβει ο Λεωνάρντο, η μπάλα πάει πλάγια. Συμπληρώσαμε το 10 λεπτό. Μάτς με φόντο τα play-off του πρωταθλήματος. Η ΑΕΚ παίζει συνέχεια με τον ΠΑΟΚ στην Τούμπα, υποδέχεται τον Πανιόνιο. Εδώ ο Ντεμός αίτητος με 5 μάτς, με 4 νίκες και 1 ισοπαλία. Λέγαμε για το πρόγραμμα ΠΑΟΚ, ΑΕΚ Πανιόνιος, Λεβαδιακός ΑΕΚ και ΑΕΚ Αστέρας Τρίπολης. Είναι το πρόγραμμα για τον ομάδα του Ντουσαμπάγεβιτς. Θυμίζουμε ότι ανάμεσα σε ΑΕΚ και Καβάλα στα βαθμολογία βεβαίως είναι ο Άρης στην 5η θέση. Καβάλα παίζει σήμερα εδώ με την ΑΕΚ και ακολουθεί το παιχνίδι της με τη Λάρισα εντός και έχει κι άλλο εντός με τον Εργοτέλη αμέσως μετά. Παίζει στην Τούμπα με τον ΠΑΟΚ στην πρώτη τελευταία αγωνιστική και υποδέχεται τον Πανιόνιο στην τελευταία αγωνιστική, τον οποίο απέκλεισε στο κύπελο, θυμίζουμε. Ο Γιάχιτς για τον Λεωνάρντο.
Αραούχο κόβεται τον Οικονόμου στο βάθος. Παλιά για τον Ιωάννου, βγαίνει ο Μανολάς και ανεβαίνει κιόλας καθώς έχει χώρο. Να και τρίπλα από τον μικρό που το χειροκροτάει ο κόσμος. Εδώ γίνεται το λάθος στην παλιά του για τον Λεωνάρντο. Θυμίζουμε στην κερκίδα Μαϊστόροβιτ, Τζεράρδο και Μάκος. Πίσω η μπάλα από τον Ψωμά που έχει παρτενέρ τον Craig Moore, παλιότερα στη Rangers και στη Premier League, στις ομάδες στην Αγγλία. Μια μικρή περιπέτεια της υγείας του το 2008 που την ξεπέρασε και συνέχισε την αθλητική του καριέρα. Περιλαμβάνει και κοντά στις 50 συμμετοχές στην Εθνική Αυστραλίας. Παλιά για τον Ονουάτσι. Θυμίζουμε εδώ και λίγα λεπτά την απόφαση του Ντεμός να τον φέρει δεξιά. Γεωργίας με τον Καφέ πιέζουν οι παίκτες της Καβάλας να κλέψουν με προβολή εκεί από τον Παβίσεβιτς. Στη συνέχεια ο Καφές και κάποιες διαμαρτυρίες και από τον Καφέ και από τον Πάγκο νωρίτερα ότι παίζουν σκληρά οι παίκτες της Καβάλας στο 13 με προβολές αντικανονικές, όπου υπήρξε το σφύριγμα του Σιδηρόπουλου. Εδώ η πρώτη, όπου πάει με τις τάπες επικίνδυνα ο παίκτης της Καβάλας και νομίζω ότι υπήρχε εκεί φάουλ. Και στη συνέχεια, όσοι βλέπετε το Μουρ, η μπάλα είναι για τους Καβαλιώτες. Ισορροπημένο μάτς βλέπουμε ως τώρα. Τον Μπάγεβιτς, Ιωάννου με τον Γιάχιτς, φάουλ για την Καβάλα. Καθώς ο Βόσνιος θεώρησε, ο επόπτης που υπέδειξε την παράβαση, ότι κατέβασε τον αντίπαλό του στον αέρα. Λάκη στην εκτέλεση, κινητικότητα από τον Ορούμα, ανέβηκε και τον Μπρασίνοβιτς, ανεβαίνει και ο Μουρ που είναι ψηλός, ανεβαίνει και ο Ψωμάς στο 14. Σέντρα του Λάκη στο φάουλ. Οι κόντρες βγαίνει, αλλά δεν χρειάστηκε να επέμβει ο Σάχα καθώς απομάκρυνε ο Μανολάς. Ο Ιωάννου στον Ορούμα. Πίσω από τον Ιγεριανό η μπάλα στον Ντικρόκ. Ο Γάλλος κάνει λάθος, παίρνει ο Καφές, έχει την ευκαιρία η Άκη να βγει στην κόντρα. Ο Τζιμπούρ ζητάει, είναι ο Σκόκο αριστερά. Καθυστέρησε ο Τζιμπούρ, παίζεται λέει ο κ. Σιδηρόπουλος, καθώς θεώρησε ότι κόπηκε κανονικά η μπάλα. Ο Λάκης περνάει μια παλιά για τον Ονουάτσι και βγαίνει ο Αραούχος σαν center back εδώ να καθαρίσει τη φάση και να δώσει στον Γεωργία στο 15. Και τώρα έχει έρθει αριστερό μπακ ο Αραούχο για τις ανάγκες της φάσης. Την πρώτη ευκαιρία θα πάει στη θέση του. Μπλάνκο γύρισε σε ρόλο δεξιού χάφ εδώ για να πάρει την μπάλα, καθώς ήταν απομονωμένος. Θα δούμε σε λίγο μια φάση όπου διαμαρτύρονται οι άνθρωποι της ΑΕΚ ότι υπήρξε φάουλ στο Τζιμπούρ. Θα δούμε σε λίγο το replay. Λεωνάρντο, Αραούχο, Γκέντζογλου που δεν έχει φανεί ως τώρα. Κάθε την παλιά, γλίστρισε ο Καφές. Μήπως έχει δίκιο ο Μπάγεβιτς, Μανώλη, ότι υπάρχει πρόβλημα με το τερέν? Τι να σου πω, δεν γνωρίζω. Γλιστρήματα αρκετά ως τώρα. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή, το ξεκίνημα. Μπάλα βγαίνει πλάγια. Κοιτάξτε νωρίτερα, υπάρχει μια φάση που διαμαρτύρονται οι άνθρωποι της ΑΕΚ ότι υπάρχει φάουλ στο Τζεμπούρ και φαίνεται να υπάρχει. Ο Μουρ πάει στα πόδια του παίκτη της ΑΕΚ και όχι στην μπάλα. Ο Μουρ μάλιστα, Μανώλη, πες μας. Έκανε λάθος, σήκωσε και το χέρι του, ότι παραδέχτηκε ουσιαστικά την ήταν παράβαση. Από το replay όπως φάνηκε εδώ. Φαλμοφανές φάουλ. Διαιτητής δεν το έδωσε. Στο 16. Τι φωνάζει ο Μπάγεβιτς, Μανώλη? Στον Μπλάνκο και στο Τζιμπούρ ότι πρέπει ο ένας από τους δύο να παίζει λίγο πιο πίσω, πιο κοντά στους μέσους για να βοηθάει αμυντικά. Έχουμε φτάσει στο 16ο λεπτό και δεν έχουμε δει ως τώρα τη μεγάλη φάση στο μάτς. Δεν έχει γίνει κάτι το αξιόλογο μπροστά από τους δύο εστίες. Ισορροπημένο παιχνίδι. Καβάλα μια διάταξη που δεν επιτρέπει πολλά πράγματα στην ΑΕΚ. Εδώ βλέπετε το λάθος του Γκέντζογλου. Είναι μια δεκάδα, Μανώλη, σήμερα του Μπάγεβιτς που έχει ένα ρίσκο από πλευράς επιλογών στο
κέντρο και στην άμυνα. Βεβαίως οι συνθήκες έφεραν τον Μπάγεβιτς για τέτοιες επιλογές, αλλά ως τώρα δεν έχει αποδώσει ιδιαίτερα. Έχει ένα ρίσκο, αλλά όπως είπες πολύ σωστά, υπάρχουν πολλές απουσίες. Ήταν λογικό για τον προπονητή της ΑΕΚ να κάνει κάποιες αλλαγές. Επέλεξε το κέντρο. Ο Νέμεθ δεν είναι έτοιμος, εννοείται, να ξεκινήσει. Ο Νέμεθ αγωνίστηκε στη Λάρισα στα τελευταία λεπτά. Ναι, να ξεκινήσει να παίξει 90 λεπτό δεν φαίνεται. Ναι, ίσως και ο ίδιος να μην νιώθει ακόμα τόσο έτοιμος όσο θα ήθελε. Ο Μπάγεβιτς τον βλέπει και καθημερινά στις προπονήσεις και είναι ο μόνος που μπορεί να κρίνει, γιατί όπως ίσως γνωρίζει και ο κόσμος είναι κλειστές στις προπονήσεις της ΑΕΚ, άρα δεν μπορεί να έχουμε άποψη για το πώς προετοιμάζεται και σε τι κατάσταση είναι. Πάντως είναι και πάλι στον πάγκο. Είναι και ο Αλεξόπουλος στον πάγκο, όπως πολύ σωστά είπε στην αρχή, για πρώτη φορά από τον περασμένο Μάιο, τον αγώνα με τη Λάρισα. Εδώ ο Γκέντζογλου με τον Ρούμα που είναι δυνατός, χάνει την μπάλα. Ο Νιγηριανός θέλει να βρει τον Ονουάτσι στην άλλη πλευρά, συγγνώμη. Το συμπατριώτη του. Θυμίζουμε βέβαια και το μεγάλο όνομα που είναι στο ρόστερ της Καβάλας, αλλά δεν είναι έτοιμος να παίξει. Μόνο σε φιλικά τον έχει δοκιμάσει ο Ντεμός, ο Ντενίλσον. Η Καβάλα που έχει τρελάνει τον κόσμο φέτος με τις επιλογές σπουδαίων παικτών από το εξωτερικό, κυρίως από τη γαλλική αγορά βέβαια. Και ακούμε τους ρεπόρτερ μας. Καταρχήν τον Γιώργο Αγγυρόγλου, υπάρχει κάτι πιο άμεσο νομίζω. Δεν ξέρω αν επαληθευτείς στην πρόγνωσή σου αυτή που έκανες λίγο νωρίτερα με τις αλλαγές, αλλά έχει δίπλα του το Στέφανο Σιόντι, ο κύριος Ντεμός. Του δείχνει κάτι στον πίνακα. Λες να μην φτάσουμε ούτε στο 30 για αλλαγή. Δεν ξέρω, αλλά του δίνει κάποιες οδηγίες, είναι κοντά. Άρα τον ετοιμάζει. Αραούχος στη σέντρα του, μεταξύ πήρε την μπάλα από τον Γκέντζογλου, πάει να βγάλει και για τον Μπλάνκο. Κεφαλιά του Ιωάννου για να δημιουργήσει εκεί προϋποθέσεις να βγει στην αντεπίθεση η ομάδα του. Δεν έγινε κάτι τέτοιο και προφανέστατα ο Ντεμός ετοιμάζει μια γρήγορα αλλαγή με βάση την εικόνα που έχουμε δει από την κίνησή του να φωνάξει κοντά το Σιόντι. Θα τα επιβεβαιώσουμε σε λίγο. Να ακούσουμε και τον Μανώλη Βουγιατζάκη, κάτι υπήρχε εκεί από τον Μπάγεβιτς. Απλά ζήτησε από τον Σκόκο να παίζει πιο κοντά στον άξονα για να βοηθάει και αυτός τόσο στην δημιουργία του παιχνιδιού αλλά και αμυντικά. Επειδή ως τώρα είναι σαν να μην υπάρχει ο Σκόκο. Δεν έχει πάρει πρωτοβουλίες, αλλά και ζητάει από αυτόν τον Μπάγεβιτς περισσότερο να βοηθάει, επειδή είναι πολύ παίκτης της Καβάλας στο συγκεκριμένο σημείο, να βοηθάει και αμυντικά. Και νομίζω, Μανώλη, θα συμφωνήσεις ότι σε πολλά μάτς που ο Σκόκο δεν έχει παίξει αυτό που θα περίμενε και ο κόσμος και ο Μπάγεβιτς, είναι όχι μετρίως, αλλά χάνεται από το μάτς εντελώς. Είναι μια εικόνα που έχουμε από τον Αργεντινό. Νομίζω ότι... Αλλιώς σε κάποιες άλλες περιπτώσεις είναι ο superstar του αγώνα. Ναι, και όταν ο Σκόκο δεν αποδίδει, η ΑΕΚ έχει και πρόβλημα στην ανάπτυξή της πάρα πολλές φορές. Βέβαια, γιατί η ποιότητά του είναι δεδομένη και λείπει αυτή η ποιότητα όταν ο Σκόκο απομονώνεται ή μπλοκάρεται. Γκέντζογλου, ως τώρα παίζει φοβισμένα, δεν έχει πάρει πρωτοβουλίες. Η Καβάλα εκεί στο κέντρο με δύο αμυντικά χαφ και το Λάκι πιο μέσα που τον έφερε ο Ντεμός και έχει κλείσει κι άλλο χώρο. Έχει κάνει ματ απέναντι στον Μπάγεβιτς σε αυτή την περίπτωση, διότι είδαμε αυτή η εσωτερική αλλαγή να βοηθάει κυρίως σε αυτούς τους χώρους. Δεν άλλαξε κάτι στην επίθεση της Καβάλας, όσο ότι προσέθεσε άλλο ένα παίκτη στα χαφ με το Λάκι εκεί. Να δούμε το Σκόκο τώρα, για τον οποίο λέγαμε νωρίτερα ότι είναι το βαρόμετρο της ΑΕΚ. Η παλιά του για τον Μπλάνκο δεν έφερε αποτέλεσμα στο 20 λεπτό. Ξανά είχε χώρο εδώ, βλέπετε γυρίζει, παρεμβαίνει ο Μουρ με την εμπειρία του. Ακούμε τον Γιώργο Αργυρογλού. Τις οδηγίες που έδωσε στο Στέφανο Σιόντι ο κύριος Ντεμός, του είπε να πάει για ζέσταμα πίσω από την αιστεία του Νοάτη, ζεσταίνεται αυτή τη στιγμή ο ποδοσφαιριστής. Ενώ σήκωσε και τον Απόστολο Γιάννου, του μίλησε για 1-2 λεπτά και τον έστειλε και αυτόν για ζέσταμα. Και βέβαια θα έχει ένα ενδιαφέρον απόγευμα, νομίζω, ο Γιώργο, δίπλα στον Ολλανδό, ο οποίος έχει δείξει ότι είναι και πολύ εκφραστικός και πολύ παρεμβατικός στο μάτς. Είναι πολύ ήσυχος, έχει καθίσει, φαίνεται ότι είναι ικανοποιημένος από τον τρόπο που αμήνεται η Καβάλα. Η ΑΕΚ γυρίζει μπάλα για να βρει κάποια τρύπα εκεί, κάποιο κενό να μπορέσει να οργανώσει την επίθεσή της, αλλά δεν τα καταφέρνει. Πολύ καλή διάταξη της Καβάλας, χωρίς σπουδαία φάση ως τώρα το μάτς. Περάσαμε το 20 λεπτό. Περνάει ο Μπλάνκο, έχει την ευκαιρία να βγάλει μια σέντρα, το ζυγίζει λίγο περισσότερο, χαμηλά κάνει την παλιά του και βγάζει σε κόρνερ ο Ψωμάς στο πρώτο δοκάρι. Θα το εκτελέσει ο Λεωνάρντο. Ο Βραζιλιάνος εκεί που δεν μπορεί να πάρει ο Καφές. Έβγαλε ο Ψωμάς, η μπάλα στον Γκέντζογλου. Out από το βολέ του μικρού στο 21ο λεπτό.
Έχει πατήσει τα 20. Και έχουμε ιστορική αλλαγή εκ νέου από τον Ντεμός. Γιώργο. Είναι εντολή και πάλι στον Μπέντζαμιν Ονουάτσι να κατευθυνθεί στην αριστερή πλευρά. Έχει έρθει από τη δεξιά πλευρά. Νομίζω ότι Γιώργο, πάει σε ένα 4-4-2 ο Ντεμός. Δηλαδή βλέπω τον Ονουάτσι ψηλά πλέον κοντά στο... Το σίγουρο ότι ξεκίνησε με 4-5-1, ναι. Τώρα δεν ξέρω. Θα δούμε. Συνέχεια πάντως κάτι σκαρφίζεται. Ο Σκόκο δίνει στον Μπλάνκο. Λάθος από τον Αργεντίνο, ο Ντομπρασίνοβιτς στην παλιά για τον Ιωάννου, πολύ δυνατή. Μπάγεβιτς όρθιος, ακούς Μανώλη κάτι από αυτά που λέει? Δυστυχώς τώρα είναι μακριά, μου δίνει διοδηγίες στον Γεωργία για το πώς πρέπει να μείνει η ομάδα και για το ότι, αν κατάλαβα καλά από τις κινήσεις του, ότι πρέπει να ανοίγονται στα πλάγια για να κερδίσουν έτσι χώρους. Ο Σκόκο με το Τζεμπούρ. Ο Σκόκο έχει αρχίσει και παίρνει κάποιες πρωτοβουλίες να μπει στο μάτς. Τζεμπούρ. Γκέντζογλου έξυπνα για τον Λεωνάρντο. Άνοιξε το παιχνίδι της ΑΕΚ με αυτή την πρωτοβουλία ο Γκέντζογλου. Η κόντρα και το κόρνερ για τους γηπεδούχους στα μέσα του πρώτου ημιχρόνου. Αρχίζει κάπως, ξυπνάει η ΑΕΚ, βρίσκει χώρους, προσπαθεί να βρει χώρους τουλάχιστον. Λεωνάρντο. Προσπαθεί ο Τζεμπούρ, έδιωξε ο Ψωμάς. Σκόκο. Αραούχο. Λεωνάρντο. Περνάει μπάλα από το Λάκη, διώχνει ο Ιωάννου που είχε γυρίσει. Ο Ντικρόκ είναι, διορθώνω. Ο Νουάτσι, κλειστή τρίπλα. Δεν μπόρεσε να ολοκληρώσει την προσπάθειά του. Γκέντζογλου, Τζεμπούρ, ο Μουρ κάνει φάουλ στον παίκτη της ΑΕΚ. Φωνές από τον Μπάγεβιτς, Μανώλη. Στο Σάβα Γκέντζογλου ότι έπρεπε να πάρει κάποιον παίκτη. Ήταν δύο παίκτες της Καβάλας με παίκτη της ΑΕΚ. Ενώ έδειξε κάρτα στον Ορούμα για διαμαρτυρία ο διαιτητής του αγώνα, ο κ. Σιδηρόπουλος. Ο Δεκανήσιος, ο Νικηριανός, διαμαρτυρήθηκε, πήρε την κίτρινη. Πρώτη κίτρινη στο μάτς. Εδώ. Κλέβει ο Γκέντζογλου στην προηγούμενη φάση, που τώρα βλέπει τον Αραούχο δεξιά. Γιάχιτς. Γεωργέας κοντά το Ρούμα σε ρόλο κυρίως δεξιού χαφ, έτσι όπως είναι τώρα η Καβάλα στο γήπεδο. Το shoot out στο 25ο λεπτό από το Σάβα Γκέντζογλου. Είχε χώρο, ήταν πολύ μακρινή η απόσταση, πάνω από 30 μέτρα. Εδώ η προσπάθειά του δεν ήταν άσχημο. Ξαναβλέπουμε. Διώχνει ο Καφές. Μουρ. Ενώ υπάρχει μια σύγκρουση τριών παικτών, σηκώνονται όλοι υγιείς. Το σουτ, η ευκαιρία για την ΑΕΚ συνεχίζεται μετά την απόκριση του Ιτάνζη. Ήταν το σουτ του Λεωνάρντο στο 25. Διώχνουν οι αμυντικοί των φιλοξενούμενων. Μια καλή στιγμή για τους γηπεδούχους. Ένα σουτ του Λεωνάρντο από μέση απόσταση. Σκόκο, λάθος. Ιωάννου, Ντομπρασίνοβιτς με τη μία. Ντικρόκ. Κίνηση του Νουάτσι που είναι γρήγορος. Αργά γυρίζουν οι παίκτες της ΑΕΚ. Ο Νουάτσι θέλει στήριγμα, το βρίσκει στο πρόσωπο του Ντικρόκ. Αμέσως η παλιά για τον Ιωάννου. Γυρίζει μπάλα η Καβάλα. Στο τέλος τα χαλάνε οι παίκτες του Ντεμός από την επιλογή του Ντικρόκ. Παλιά για τον Τζεμπούρ από τον Σκόκο. Προσποίηση. Πάσα προς τα έξω, δεν σιγούρεψε ο Τζεμπούρ. Χάνουν οι παίκτες της ΑΕΚ. Ο Ρούμα. Έχουν μείνει πολλοί παίκτες ΑΕΚ μπροστά και αφήνουν χώρους στους παίκτες της Καβάλας για να βγάλουν αντεπίθεση. Και νομίζω, Μανώλη, βλέπει κανείς αργές επιστροφές από τους παίκτες της ΑΕΚ. Πραγματικά, βέβαια, γενικά φέτος το πρόβλημα της φυσικής κατάστασης είναι δεδομένο. Δεν έχει τη φρεσκάδα σε κάποια μάτια ΑΕΚ.
27ο λεπτό. Περνάει μπάλα. Ίσως, για να μας πει ακριβή στην αναφορά μας, των επιστροφών, για να μην μιλήσουμε γενικά για φυσική κατάσταση, της εκρηκτικότητας στο παιχνίδι. Πολύ ωραία ο Μανολάς πήρε την μπάλα και χειροκροτείται διότι σήμερα είναι η μέρα του, είναι η τιμητική του, η πρώτη του με τη φανέλα της ΑΕΚ και αρέσει τον κόσμο. Ο Ρούμα κόβεται από τον Γκέτζογλου. Τον Μπρασίνοβιτς. Το πλάγιο για την ΑΕΚ. Κοιτάξτε νωρίτερα τη φάση εδώ με το σούτ του Λεωνάρντο, τη μοναδική ουσιαστικά καλή στιγμή για την ΑΕΚ στο 25. Με την ασθενή απόκρουση του Ιτάνς και την απομάκρυνση από τον Ψωμά. Λεωνάρντο. Δεν μπορούσε εδώ να προλάβει ο Σκόκο, ο οποίος χειροκροτάει πάντως στο συμπαίκτη του, βλέπετε εδώ. Σε λίγο πριν το ημίωρο. ΑΕΚ Καβάλα 0-0. Εδώ ένα ωραίο πλάνο. Το σκηνοθέτη μας, το Δημήτρη Αρβανίτη. Στη φάση όπου ο Σκόκο δεν προλαβαίνει. Πολύ σφιχτό μάτς με ισορροπία στο κέντρο, με την Καβάλα να κάνει το παιχνίδι της από πλευράς αμυντικής τακτικής και να φέρνει το μάτς στα μέτρα της, με την ΑΕΚ να ψάχνει τρόπους και ως αποτέλεσμα είναι να μην έχουμε κάτι ιδιαίτερο τώρα στο παιχνίδι από πλευράς θεάματος, μια μεγάλη φάση, μια ιδιαίτερα εντυπωσιακή στιγμή. Αραούχο. Μπλάνκο ζήτησε ως δεξί εξτρέμ, εκεί κινήθηκε κοντά το Ψωμάς και βέβαια είχε κλειστεί ο Μπλάνκο, δεν είχε ευκαιρία να βγάλει μια καλή σέντρα, αποτέλεσμα να στείλει μπάλα out. Το λέγαμε και σε άλλο αγώνα, Μανώλη, για τον Μπλάνκο, ότι πολλές φορές βέβαια τραβιέται και παίζει δεξιά κοντά στη γραμμή και νομίζω ότι εκεί δεν του ταιριάζει αυτός ο ρόλος. Τον φέρνει βέβαια η φάση, αλλά είναι ένας κλασικός φόρο ο Μπλάνκο. Το έκανε αρκετές φορές και στη Λάρισα πριν μια εβδομάδα και φάνηκε πραγματικά η απουσία του από την γραμμή κρούσης. Δεν υπήρχε παίκτης εκεί να πάρει την μπάλα, αφού ούτε ο Τζιμπούρ ήταν σε καλή μέρα. Σκόκο. Λεωνάρντο. Τράβηξε παίκτη πάνω του ο Σκόκο. Έκανε το λάθος εδώ ο Λεωνάρντο και χαλάει φάση για την ΑΕΚ. Δικρό για τον Ορούμα. Εδώ ο Γάλλος που βλέπει τον Οικονόμου να ανεβαίνει η παλιά του εκεί όπου ο Γιάχιτς απομακρύνει. Γεωργίας προλαβαίνει. Κερδίζει το πλάγιο στο ημίωρο. Αραούχο. Σκόκο, η κατοχή εδώ της μπάλας σε καθαρό χρόνο με τις δύο ομάδες. Ο Σκόκο, προσωπική ενέργεια, ένα σούτ όχι πολύ δυνατό στο 31. Χλιαρά, όχι ιδιαίτερα ποιοτικά σούτ ως τώρα από τους παίκτες της ΑΕΚ. Και η γνωστή εναλλαγή των παικτών στα χαφ του Λεωνάρντο με τον Σκόκο. Πότε ένας αριστερά, πότε άλλος. Λεωνάρντο μπορεί να προχωρήσει μόνος του, αυτό πήγε να κάνει. Έκοψε ο Ψωμάς, πολύ θετικό σήμερα για την Καβάλα στην άμυνα. Ο Γιώργος Αργυρόγλου έχει το νου του εκεί, γιατί ο Ντεμός όλο και κάτι ετοιμάζει. Γιώργο Αργυρόγλου, έχει το λόγο. Ο Γιάννου είναι ο παίκτης που θα μπει. Θα μάθουμε σε λίγο και ποιος ποδοσφαιριστής θα φύγει από το παιχνίδι. Άρα βάζει ένα παίκτη που μπορεί να βοηθήσει την επίθεση ο Ντεμός. Θα δούμε τι σκέφτεται. Και η γνωστή λοιπόν πρωτοβουλία του Ντεμός γύρω στο 30 να κάνει αλλαγή. Πέμπτο συνεχόμενο παιχνίδι που το κάνει αυτό στην Super League. Θα βγάλει τον Ιωάννου. Άρα δεν αλλάζει κάτι μάλλον πλευράς τακτικής, όσο
δεν παίρνει ως τώρα από τον Ιωάννου αυτά που θέλει και δεν διστάζει να τον βγάλει πριν τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Όσο να είναι μια κεντρικότητα αυτό το οποίο έχει ως τώρα δείξει ο Ντεμός. Βέβαια από τα αποτελέσματα είναι δικαιωμένος σε όλες τις επιλογές που έχει κάνει. Μπλάνκο πήρε, Καφές, ο Μπλάνκο πάει να κάνει σούτ, εκεί ο Καφές κυνηγάει τη φάση, μπαίνει στην περιοχή, πέναλτι για την ΑΕΚ στο 32. Άμεσο σφύριγμα του Σιδηρόπουλου στην ανατροπή του Καφέ. Στο 32ο λεπτό το πέναλτι για την ΑΕΚ. Καθώς κυνήγησε τη φάση ο Καφές και τώρα θα έρθει και η αλλαγή για την Καβάλα. Ο Κρέγκ Μουρ άπλωσε το πόδι, παίρνει και την κίτρινη κάρτα από αυτή την παρεμβολή του στην κίνηση του Καφέ. Κοιτάξτε το σουτ, η κόντρα στον Μπλάνκο, κυνηγάει ο Καφές, τσιμπάει και ανατρέπεται από τον Αυστραλό. Εδώ προλαβαίνει την προσπάθειά του και στη συνέχεια το ρίχνει κάτω ο αντίπαλός του. Εδώ ακριβώς τον βρίσκει και έχει την ευκαιρία η ΑΕΚ να ανοίξει το σκορ στο 33. Βγαίνει ο Ιωάννου, το είχε προετοιμάσει από πριν ο Ντεμός αυτό και μπαίνει ο Γιάννου. Ιωάννου βγαίνει, Γιάννου μπαίνει. Και ο Μπλάνκο με τα 6 γκολ εφέτος απέναντι από τον Ιτάν στο 33ο λεπτό. Μετά το πέναλτι που κέρδισε ο Καφές. Το όνομα του Μπλάνκο από τους φίλους του ΑΕΚ. 34ο λεπτό. Η μπάλα στα δίχτυα 1-0 με το πέναλτι του Μπλάνκο. 11 λεπτά πριν τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. 7ο γκολ του Αργεντίνου στο πρωτάθλημα. Ξανά η φάση. Δεν μπορεί ο Ιτάνς, η μπάλα πάει δεξιά από τον Γάλλο. Η ΑΕΚ προηγείται. Σε ένα μάτς που δεν είχε κάτι το αξιόλογο ως τώρα, αλλά είχε την ΑΕΚ με μια κινητικότητα στο τελευταίο δεκάλεπτο να προσπαθεί να ανοίξει το παιχνίδι της Καβάλας από τα πλάγια, να δημιουργήσει κάποιες φάσεις. Και αυτή η προηγούμενη φάση με την προσπάθεια του Μπλάνκο να κάνει σουτ την κόντρα και την έξυπνη κίνηση του Καφέ να κυνηγήσει τη φάση, να μπει στην περιοχή και να λειτουργήσει σαν φορ, να κερδίσει το πέναλτι από τον Μουρ, έφερε τον γκολ για την ΑΕΚ. Νέο πρόσωπο στο παιχνίδι ο Αποστόλης Γιάννου για την Καβάλα με το νούμερο 29. 20χρονος. Σκόκο. Ωραία προσποίηση. Πάει να σηκώσει για τον Μπλάνκο, δεν πέρασε την παλιά του. Σκαφτή παλιά. Ψωμάς. Γκέντζογλου. Απευθείας η παλιά του για τον Τζεμπούρ, δεν τον ευνοεί στο κοντρόλ. Έκοψε εκεί ο Παβίσεβιτς. Μουρ με κίτρινη κάρτα από τη φάση του πέναλτι. Ο Αυστραλός. Ο Καφές διώχνει ο Ψωμάς. Κεφαλιά από το Γιάχης που κερδίζει φάουλ από τον νεοεισελθόντα, τον Γιάννου, στο 35. Δέκα λεπτά για να πάνε μάτια στα αποδυτήρια. Να σας ενημερώσουμε ότι στο παιχνίδι που διεξάγεται παράλληλα στο Καραϊσκάκι, ο Ολυμπιακός Γιάννηνα 0-1 είναι το σκορ. Λάκης ξεκίνησε στη γραμμή, τον έφερε πιο μέσα ο Ντεμός. Στη συνέχεια τώρα τον βλέπουμε πάλι να κινείται πάνω στη γραμμή και κερδίζει το φάουλ στην προσπάθεια που έκανε να περάσει από το Γιάχιτς. Ο κ. Σιδηρόπουλος που ήταν πολύ κοντά στη φάση προηγουμένως με τον Καφέ, σφύριξε αμέσως. Ήταν και μπροστά του στα 2 μέτρα η φάση. Ο Ρούμα. Η σέντρα του, βγαίνει ο Σάχα που δεν έχει δουλειά απόψε ως τώρα. Και θέλει με τη μία να βγάλει την ΑΕΚ στην κόντρα. Κυνηγάει τη φάση ο Λεωνάρντο να προλάβει εκεί. Να μην βγει η μπάλα εκτός. Και σπρώχνεται, παίρνει φάουλ από το άγαρμο μαρκάρισμα του Σάβο Παβίσεβιτς.
Κοιτάξτε πώς θα πέσει με τα χέρια για να το σπρώξει ο Παβίσεβιτς, ο οποίος πολύ απρόσεκτα πήγε στον αντίπαλό του. Φώναξαν οι οπαδοί της ΑΕΚ για κάρτα που θα ήθελα να δει ο παίκτης της Καβάλας. Λεωνάρντο εκτελεστής. Έχει ξυπνήσει η ΑΕΚ. Λίγο πριν τον γκολ είχε αρχίσει και προσπαθούσε να ανοίξει το παιχνίδι της. Και η Καβάλα έχει δώσει χώρο. Παίζει εντελώς παθητικά. Λεωνάρντο, πρώτο δοκάρι ψωμάς. Σουτ από το Γεωργία. Ενώ η μπάλα ήταν στον αέρα. Out. Κεφαλιά από το Γιάχιτς. Σκόκο ανάμεσα από τρεις. Αφήνει πλεονέκτημα ο Σιδηρόπουλος, όπως έδειξε με τα χέρια. Γεωργέας. Στο Καραϊσκάκι ο Ολυμπιακός ισοφάρισε 1-1 τα Γιάννηνα. Γεωργέας παραχωρεί το πλάγιο. Δεμός, θυμίζουμε ότι είχε κάνει μια ιστορική αλλαγή μετά το τέταρτο. Γυρνώντας πιο μέσα το Λάκη, φέρνοντας τον Νουνάτς δεξιά. Τον έχει πάει αριστερά, έχει πάει ο Ρούμα ξανά πίσω από τον Γιάννου. Ο Λάκης έχει γυρίσει τη γραμμή, άρα επιστροφή στο αρχικό σχήμα κατά κάποιο τρόπο. Αλλά με τον Γιάννου νέο πρόσωπο εδώ και λίγα λεπτά αντί του Ιωάννου. Παβίσεβιτς για τον Ορούμα. Γιάχιτς. Βγαίνει η άμυνα της ΑΕΚ μακριά από την περιοχή του Σάχα. Ανεβαίνει να πιέσει ο Γεωργίας, παίρνει ο Σκόκο το πλάγιο για την Καβάλα. Φωνές για το πλάγιο, το οποίο θα εκτελέσει ο Παβίσεβιτς. Δυνατά για τον Ορούμα, ο οποίος έχει απομονωθεί εκεί και κάνει και φάουλ σπρώχνοντας στον αέρα το Γιάχιτς στο 39ο λεπτό. Να θυμηθούμε πως έχει διαμορφωθεί το σκορ ως τώρα με την ανατροπή του Καφέ από τον Γκρέγκ Μουρ και το σφύριγμα του Σιδηρόπουλου, την εκτέλεση του Μπλάνκο και το 1-0 για την ΑΕΚ στο 34ο λεπτό. Μπλάνκο που πέρασε πολύ μεγάλο διάστημα ανομβρίας στην αρχή της σεζόν και γκίνιας σε σχέση με τις προηγούμενες καταπληκτικές χρονιές του στη Super League και τον τίτλο του πρώτου σκόρερ. Καφές, πολύ καλός σήμερα ως τώρα. Από τα μέσα του πρώτου ημιχρόνου και μετά που άρχισε να παίρνει και περισσότερες πρωτοβουλίες για να μην είναι δηλαδή στα ριχά, στατικός. Και άλλωστε με την έξυπνη κίνησή του ήρθε το πέναλτι για την ΑΕΚ. Γκέντζογλου ξεκίνησε τρακαρισμένος πολύ. Παρότι η Μανώλη δεν είναι υπέρ του Μανολά, έχει εμφανίσει αυτός με την ΑΕΚ. Βέβαια, έχει παίξει και ως κεντρικός αμυντικός, αλλά και στα χαφ, όπου είναι και η θέση που προτιμάει να αγωνίζεται ο Σάββας Γκέντσογλου ως αμυντικός χαφ. Ένατη συμμετοχή του είναι φέτος στο πρωτάθλημα, μάλιστα 7η από την αρχή. Τελευταίο πεντάλεπτο του πρώτου ημιχρόνου. Τζεμπούρ δεν μπόρεσε, ως τώρα δεν έχει βρεθεί στη μέρα του ο Τζεμπούρ. Μπλάνκο τον βρίσκει τον συμπαίκτη του εκεί. Προσπάθησε με τη μία δώσει για τον Σκόκο, πετάει την μπάλα μπροστά ο Λάκης. Διατηρεί την ταχύτητά του παρά τα 33. Άρχισε τον πήρα και τα χρόνια άλλωστε σε σχέση με τα δεδομένα πια τα σύγχρονα. Καθυστερεί πολύ ο Παβίσεβιτς. Πιέζει η Καβάλα να κλέψει μπάλα. Κοιτάξτε τι κάνουν εδώ οι παίκτες του Ντεμός και πάνε να κλέψουν και δεν μπόρεσε ο Γιάννου να πάρει. Πέρασε μπάλα κάτω από τα πόδια του. Αραούχο. Προσωπική ενέργεια. Τράβηξε παίκτες πάνω του. Είχε ανοιχτεί ο Μπλάνκο. Σέντρα για τον Τζεμπούρ που μπαίνει στη φάση από το λάθος της άμυνας της Καβάλας και χάνει την ευκαιρία. Είναι το κόρνερ στο 42. Βγήκε ο Ιτάνς να διορθώσει τα πράγματα.
και αποσόβησε το 2-0. Από τη σέντα του Μπλάνκο βλέπετε εδώ το λάθος του Παβίσεβιτς. Η κόντρα του Ιτάν στο σούτ του Τζεμπούρ. Κοντά στο 2-0 η ΑΕΚ, κάτι που εκνευρίζει τον Ντεμός, όπως μεταφέρει ο Γιώργος Αργυρόγλου, διότι ήταν βέβαια σοβαρό λάθος αυτό, Γιώργο. Πέρασε η μπάλα εδώ, είχε ανέβει ο Μανολάς που κυνηγάει τη φάση και πέφτει εκεί με τη φρεσκάδα του και με το κέφι του στο πρώτο του μάτς με την ΑΕΚ και γυρίζει τώρα στα μετώπιστε. Εδώ η φάση με το λάθος του Παβίσεβιτς από άλλη κάμερα. Τρία λεπτά για τα 45. Από το 34 το 1-0. 4 σουτ προς την εστία από την ΑΕΚ. Κανένα από την Καβάλα. Τέσσερα από τα 8 δηλαδή που έχουν γίνει συνολικά έχουν πάει προς την εστία για τους γηπεδούχους. Ο Ρούμα κερδίζει το κόρνερ. Στο 43. Αυτός είναι ο Μανολάς, τον είδατε για λίγο. Ο Ρούμα στη σέντρα. Βγαίνει ο Σάχα, χάνει εντελώς τη φάση. Υπάρχει φάουλ όμως στον goalkeeper της ΑΕΚ, το σφυρίζει ο Σιδηρόπουλος 43. Στην έξοδο του Αργεντίνου εμποδίστηκε να πραγματοποιήσει την προσπάθειά του. Εδώ στην κόντρα του Μουρ. Ενώ στο Καρεσκάκι ο Ολυμπιακός προηγείται με 2-1 του Πας Γιάννενα και γυρίζει το μάτς με το Λουαλουά. Μουρ. Ντομπρασίνοβιτς. Οικονόμου. Παλιά για τον Ονουάτς που δεν έχει φανεί ιδιαίτερα. Βγαίνει ο Σάχα μπροστά τον Νιγηριανό. Ο Ονουάτς φαίνεται σαν να γυρίζει άσκοπα στους χώρους της επίθεσης. Εξαρτάται βέβαια από τις παλιές των συμπαικτών του. Αλλά σίγουρα δεν είναι ως τώρα αυτός που έχει δείξει άλλα παιχνίδια. Γκέντζογλου. Μπλάνκο, Λεωνάρντο. Αραούχο, γυρίζει μπαλαϊά, γυρίζει ο Ρούμα να μαρκάρει τον Γκέντζογλου. Μπλάνκο, Γιάχιτς. Τελευταίες φάσεις στο πρώτο μήχρονο καθώς μπήκαν στους 45. Λάθος του Καφέ, παίρνει ξανά ο ίδιος. Γιάχιτς. Τζεμπούρ. Δεν κράτησε, φωνές του Μπάγεβιτς από τον πάγκο. Πάει να κλέψει εκεί ο Γιάννου, ο οποίος στη διάταξη Καβάλας βλέπουμε ότι κινείται δεξιά κυρίως, με τον Ρούμα πιο μπροστά. Καθυστερήσεις θα έχουμε στο μάτς 1 λεπτό, ενώ η ΑΕΚ με τον Τζεμπούρ πάει για δεύτερο γκολ. Πλασέ, αποκρούει ο Ιτάνς, δεν μπορεί ο Μπλάνκο, ευκαιρία στους 45 ακριβώς. Χάνεται για τους γηπεδούχους. Άπλωσε το δεξί χέρι ο Ιτάνς. Θυμίζουμε ότι ήταν δυναμικός από τη Λίβερπουλ στην Καβάλα. Ξαναβλέπουμε πως προέκυψε αυτή η ευκαιρία για την ΑΕΚ με το πλασέ του Τζεμπούρ και στη συνέχεια την παρέμβαση του Μουρ πρώτου του Μπλάνκο. Καθυστερήσεις πλέον στο ημίχρονο και λογικά η ΑΕΚ θα έχει τελευταία φάση από τη στιγμή που έχει κερδίσει την κατοχή της μπάλας. Ο Ιτάνς εδώ με τους συμπαίκτες του. Κάποια στιγμότητα από το μάτς. Και το φάουλ με τον Λεωνάρντο κοντά στο σημαίακι σαν κόρνερ. Λεωνάρντο διώχνει ο Οικονόμου, ο Ρούμα για τον Γιάννου. Να δούμε αν η Καβάλα μπορεί να βγει μπροστά. Δεν έχει το χρόνο. Τελειώνει το πρώτο ημίχρονο.
Με την ΑΕΚ να προηγείται 1-0 από το 34 με το πέναλτι του Μπλάνκο. Το είχε κερδίσει ο Καφές, ανατράπηκε από τον Κρέικ Μουρ. Στη συνέχεια δύο ευκαιρίες με τον Τζεμπούρ 42-45 έδωσαν το στίγμα ότι η ΑΕΚ θα μπορούσε να φτάσει και σε δεύτερο τέρμα. Ο Ιτάνζ αντέδρασε και στις δύο περιπτώσεις σε λάθη της αμυντικής του γραμμής και κράτησε το σκορ στα επίπεδα του 1-0. Εδώ ο σκόρερ, 7ο γκολ σήμερα στο πρωτάθλημα από τον Ισμαήλ Μπλάνκο. Σε αυτό το πρώτο ημίχρονο που δεν είχε πολλές φάσεις και ένα πολύ μεγάλο διάστημα με ισορροπία ανάμεσα στις δύο ομάδες και ένα σχετικά φτωχό θέαμα. Από το ημίωρο και μετά τα πράγματα άλλαξαν. Θα είμαστε σε λίγο κοντά σας για το δεύτερο ημίχρονο. Επιστρέφουμε στο Ολυμπιακό Στάδιο. ΑΕΚ Καβάλα 1-0 με τον γκολ πέναλτι του Μπλάνκο στο 34. Το κέρδισε ο Καφές από ανατροπή του Κρέικ Μουρ. Σε ένα μάτς που από το ημίωρο και μετά άρχισε να δείχνει κάτι το ιδιαίτερο και με την ΑΕΚ να ξυπνάει κάπως, να δημιουργεί ευκαιρίες. Έως τότε ήταν αρκετά ισορροπημένο. Θυμίζουμε ότι ο Ντεμός κατά την προσφυλή του τακτική έχει ήδη κάνει μια αλλαγή. Μάλιστα ήταν προγραμματισμένη πριν το πέναλτι, έγινε στη φάση που ακολούθησε το πέναλτι στο 34. Βάζοντας ο Ολλανδός τον Αποστόλη Γιάννου στη θέση του Ηλία Ιωάννου σε ένα πρώτο μήχρονο που έκανε και κάποιες εσωτερικές αλλαγές, ανακάτεψε κάπως την τράπουλα. Η Καβάλα έχει τη σημαντική απουσία του Ντουγκλάου σήμερα στην άμυνα και φαίνεται αυτή η απουσία και του Ντιέ στη μεσαία γραμμή. Θα μας πει περισσότερο ο Γιώργος Αγγυρόγλου, ενώ είμαστε έτοιμοι για τη σέντρα. Γιώργο. Ναι, θα κάνει και τη δεύτερη αλλαγή τώρα ο κ. Ντεμός. Θα περάσει στον αγώνα τον Έμπις Μολάρεκ και θα φύγει από το παιχνίδι ο Βασίλης Λάκης. Ο Πολωνός. Λογικό, βέβαια, θα ρισκάρει περισσότερο η Καβάλα στην επανάληψη. Πολωνός, πρωταγωνιστής της νίκης της Καβάλας με τον Παναθηναϊκό εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο. Και από αυτούς που ήταν στις προηγούμενες διαγωνιστικές βασικός, αλλά από τον Ντέμος βγήκε στο ημίωρο των παιχνιδιών. Σήμερα μπαίνει αλλαγή και πάει δεξιά στην επίθεση ο Νουάτσι αριστερά, ο Ρούμα στο κέντρο, πιο πίσω από τους δύο επιθετικούς, αλλά βεβαίως με τον Νιγηριανό πάντα να είναι ενδυνάμει επιθετικός. Αυτό το ενδυνάμει, Μανώλη, είναι παρεξηγήσιμο όταν μιλάμε για την ΑΕΚ, έτσι. Τον τελευταίο καιρό. Τον τελευταίο καιρό, ναι. Για τα διοικητικά μιλώντας. 1-0 λοιπόν από το πρώτο ημίχρονο. Καβάλα έχει απουσίες και φαίνονται σήμερα. Η ΑΕΚ έχει τον 18χρονο ακόμη. 19 θα γίνει τον Ιούνιο, θα τα συμπληρώσει. Κώστα Μανολά στην εντεκάδα για πρώτη φορά στην μικρή ως τώρα καριέρα του ανιψιού του Στέλιου Μανολά. Ενώ εδώ φάνηκε ίσως να βρίσκει με το χέρι την μπάλα ο παίκτης της Καβάλας, ο Τζεμπούρ. Έχει την ευκαιρία, δεν κράτησε την ισορροπία του και χάνει στο 46 την ευκαιρία αυτή από την παλιά του Γκέντζογλου να πλασάρει τον Ιτάνζ. Ξαναδούμε νωρίτερα τη φάση εδώ με τον Παβίσεβιτς, ο οποίος, ναι, βάζει το χέρι του. Ο Σιδηρόπουλος είναι δίπλα. Είπε παίζεται, στη συνέχεια γλιστράει εδώ, δεν συγκρατεί την ισορροπία του Τζεμπούρ. Κυνηγάει τη φάση ο Λεωνάρντο, έχει ξεκινήσει ο Γεωργίας, θα διορθώνω, έχει ξεκινήσει δεξιά κανονικά ο Λεωνάρντο με τον Σκόκο αριστερά. Θα δούμε το γνωστό σκηνικό κάποια στιγμή να αλλάζουν τη θέση δυο τους. Οικονόμου για την Καβάλα, Γεωργία στην κεφαλιά, δεν απομακρύνει την μπάλα. Ο Ρούμα έχει μείνει μόνος του Σμολάρεκ και έχει την ευκαιρία να πλασάρει. Το πλασέ out, μεγάλη στιγμή για την Καβάλα στο 47. Στην πρώτη ουσιαστικά επαφή του Πολωνού με την μπάλα. Ήταν μόνος του, το ξέχασε η άμυνα της ΑΕΚ. Εδώ είχε συγκλίνει ο Γεωργίας. Ο Ρούμα πολύ έξυπνα του έδωσε την πάσα και αστόχησε. Το 1-0 παραμένει. Μεγάλη ευκαιρία του Σμολάρεκ. Είδε το Σάχα να βγαίνει, πήγε να τον κρεμάσει. Κεφαλιά του Μουρ. Διώχνει ο Σάχα, ακούμε το Μανώλη Βογιατζάκη. Όπως είναι λογικό, εκνευρίστηκε ο Ζαμπάκεβιτς από την αμυντική λειτουργία της ομάδας στην προηγούμενη φάση. Και αυτόν τον λόγο τώρα ο Λουσιανός Γεωργαμιλής λέει και στον Αραούχο και στον Γεωργία να παίζουν πιο κοντά στους δύο κεντρικούς αμυντικούς για να μην δίνουν χώρο περισσότερο στην Καβάλα. Εδώ τώρα στην προηγούμενη φάση τι έγινε? Πήγε ο Γεωργίας σαν center back και έδιωξε την μπάλα, άφησε τον παίκτη του ελεύθερο και ο Ρούμα πολύ έξυπνα
εκμεταλλεύτηκε αυτή τη σύγκληση του Γεωργία στο κέντρο της άμυνας για να βγάλει μόνο το συμπαίκτη του. Πιέζει ο Τζεμπούρ στο χώρο που ο Παβίσεβιτς τελικά βγάζει πλάγια. Θυμίζουμε ότι η ΑΕΚ το πρώτο ημίχρονο σε δύο περιπτώσεις ακόμη με τον Τζεμπούρ βρέθηκε κοντά στο 2-0. Ο Ιτάνζ είπε όχι και πριν από λίγα δευτερόλεπτα η Καβάλα βρέθηκε κοντά στο 1-1. Δύο αλλαγές ως τώρα από τον Ντεμός. Το πρώτο ημίχρονο ο Γιάννου στο μάτς στη θέση του Ιωάννου και πριν από λίγο στην έναρξη του δεύτερου ημίχρονου ο Σμολάρεξ στη θέση του Λάκη. Μπάλα για την ΑΕΚ. Εκτελέσει ο Σκόκο. Με το δεξί με φάλτσο προς τη δεστία πήγαινε η μπάλα. Ο Ντομπρασίνοβιτς μπήκε στη φάση. Κόρνερ για την ΑΕΚ. Πεντηκοστό λεπτό. Το κόρνερ του Σκόκο, δεν φτάνει η μπάλα στο Τζεμπούρ. Το σούτ του Λεωνάρντο. Γκολ για την ΑΕΚ 2-0. Να δούμε αν έχει ακουμπήσει ο Γιάχιτς, ο οποίος πανηγυρίζει στο 50. Δείχνει από τις αντιδράσεις του να έχει ακουμπήσει και αυτό την μπάλα. Ο Ιτάνς δεν μπορούσε να αντιδράσει. Η μπάλα σκάει μπροστά του. Κοιτάξτε, από την επέμβαση του Οικονόμου αμέσως στο σούτ του Λεωνάρντο. Ναι, πρέπει να βρίσκει ο Γιάχιτς. 2-0 στο 5ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Νωρίς για την ΑΕΚ στην επανάληψη. Αν μπορούμε να παγώσουμε την εικόνα εκεί, να δούμε αν ακουμπάει ο Γιάχιτς. Από αυτή την κάμερα εδώ είναι καλύτερο το πλάνο. Ναι, ίσα ίσα ακουμπάει την μπάλα ο Γιάχιτς και χρήζεται σκόρερ ουσιαστικά. Βέβαια το σουτ γίνεται από τον Λεωνάρντο. Γι' αυτό και ακόμη δεν έχει βγει στον πίνακα του σταδίου το όνομα του σκόρερ. Πιστώνεται στο Λεωνάρντο το γκολ. Από τα μεγάφωνα τουλάχιστον και στο πίνακα θα γραφτεί το όνομά του. Επειδή κάνει αυτό το σουτ προς την εστία, έχει δηλαδή την προσπάθεια να στείλει προς την εστία την μπάλα σύμφωνα με τον κανονισμό του FIFA. Ακουμπάει ελάχιστα ο Γιάχιτς. Εδώ ο Βόσνιος, ο οποίος πάντως δεν αλλάζει καθόλου την πορεία της μπάλας. Το πνεύμα της FIFA με το πώς έχει ορίσει αυτές τις φάσεις όταν κάνει το σουτ προς την εστία ο επιθετικός, ο όποιος παίκτης, και ακόμη και αν βρει αμυντικός για λίγο την μπάλα και πάει η μπάλα στα δίχτυα, χρειάζεται σκόρερ ο παίκτης που έκανε το σουτ. Με τη λογική αυτή ο Λεωνάρντο είναι σκόρερ. Από τη στιγμή που ο Γιάχιτς ναι μεν ακουμπάει αλλά δεν επηρεάζει την πορεία της μπάλας. Κοιτάξτε, εδώ ίσα ίσα τσιμπάει, ακουμπάει με το μυτάκι την μπάλα. Η πορεία είναι αυτή που έχει δώσει ο Λεωνάρντο. Άρα ο Λεωνάρντο είναι ο σκόρερ. Στο 50. «2-0». Ιδανικό ξεκίνημα στο δεύτερο ημίχρονο για την ΑΕΚ. Τζεμπούρ. Ονουάτσι, Μανολάς, προς τα πίσω, κυνηγάει ο Σμολάρεκ που λίγο πριν το δεύτερο γκολ βρέθηκε κοντά στην ισοφάριση. Γκέντζογλου με τον Ονουάτσι, η μπάλα για τους φιλοξενούμενους. Καβάλα μετά από 5 μάτς με τον Ντεμός χωρίς να έχει χάσει ως προπονητής στο ελληνικό πρωτάθλημα, και μην ξεχνάμε και τα παιχνίδια του κυπέλου, βρίσκεται κοντά στην πρώτη της ήττα. Βεβαίως έχει δρόμο πολύ το μάτς, αλλά το 2-0 είναι ήδη ένα θετικό σημάδι για την ΑΕΚ. Ο Νουάτσι, όχι πολύ δυνατό σουτ, στο 53. Εδώ
Πέρασε η μπάλα από τον Μπλάνκο. Σμολάρεκ πάει να πιάσει απευθείας όσο την προσπάθεια του ο Ρούμα. Τζεμπούρ. Ο λόγος στο ρεπόρτερ μας, τον Γιώργο Αργυρόγλου. Αλλαγή τρίτη για την ομάδα της Καβάλας. Θα φύγει από το παιχνίδι ο Ντομπρασίνοβιτς και θα περάσει τη θέση του ο Λούκας Σόσιν. Ρίχνει επιθετικό στο μάτι ο Ντεμός, δεν έχει άλλη επιλογή. Λεωνάρντο δραστήριο σήμερα. Δεν μπόρεσε αρχικά ο Σκόκο, κυνήγει στη φάση, δεν πήρε κατοχή μπάλας. Ο Νουάτσι, ο Οικονόμου. Ντικρόκ. Παβίσεβιτς δεν προλαβαίνει. Αποσυντονισμένη εντελώς η Καβάλα. Και ο Ντεμός ολοκληρώνει τις αλλαγές του μόλις το 54. Θα βγάλει τον Ντομπρασίνοβιτς, ένα χαφ, ο οποίος θα δώσει μάλιστα το περιβραχιόνιο στον Ντικρόκ, και θα περάσει το παιχνίδι ο Πολωνός, ο Λούκας Σόσιν. Να ακούσουμε το Μανώλη Βογιατζάκη. Από τη στιγμή που πέρασε στο παιχνίδι Σόσιν, η εντολή που δόθηκε από τον πάγκο ήταν στον Γκέντσογλου να τον μαρκάρει, ιδιαίτερα στις στιμένες φάσεις, αφού είναι ψηλός και ο Γκέντσογλου και θα μπορεί να τον μαρκάρει έτσι καλύτερα. Έχει ένα χτύπημα στη μέσα γραμμή για τον Σκόκο μιλάμε, ο οποίος σηκώθηκε. Ο Τζεμπούρ, προσωπική ενέργεια πάσα στον Μπλάνκο, αμέσως στο γύρισμα στο 55. Χειροκροτείται ο Μπλάνκο για αυτή την πρωτοβουλία. Ο Ιτάνζ είναι εκεί, κοιτάξτε τη φάση. Εδώ. Ξανά από άλλη κάμερα να σας ενημερώσουμε ότι στο Καραϊσκάκι το σκορ στο παιχνίδι του Ολυμπιακού με τον Πας Γιάννενα έχει γίνει 2-2. Ο Νουάτσι, κακή επιλογή. Μακριά από τον καλό της εαυτό σήμερα η Καβάλα. Χωρίς Ντουγκλάο, Ντιέ, Ρινκόν. Με το Μεντί εκτός αποστολής. Παβίσεβιτς. Λάθος εδώ στην άμυνα της ΑΕΚ, πάει να το εκμεταλλευτεί ο Σόσιν. Κατεβάζει ο Νουάτσι, επιμένει. Μανολάς για τον Αραούχο. Το πλάγιο για την Καβάλα. 10 λεπτό στην επανάληψη. Προσπαθεί να ξυπνήσει η ομάδα του Ντεμός. Υπάρχει υπόδειξη. Το βοηθό σφύριγμα για φάουλ του Τζεμπούρ στο ψωμά. Στο Ντικρόκ. Εδώ ο Γάλλος είναι. Μανολάς έδιωξε. Θετικό ντεμπού το κάνει. Δεν έχει βέβαια ιδιαίτερη πίεση η ΑΕΚ πίσω. Δεδομένο και όποιο τρακ περιμένει κανείς να έχει ο μικρός. Στο βάθος Παβίσεβιτς, η προσποίηση, η σέντρα. Διώχνει ο Μανολάς και βγαίνει μαζί με τους υπόλοιπους μακριά, μακριά από την μικρή περιοχή του Σάχα. Τζεμπούρ, φάουλ. Το κερδίζει από τον ψωμά που τον αγκάλιασε. Στην κόντρα γρήγορα θέλει να βγει με τον Μπλάνκο που θα θελήσει να βρει ένα στήριγμα. Βλέπει τον Τζεμπούρ. Σκόκο. Προσποίηση, κλείστηκε. Αφήνει ο Παβίσεβιτς. Διώχνει ο Ιτάνς. Όλα αυτά στο 57. Μουρ. Ντικρόκ για τον Οικονόμου. Ντικρόκ. Οικονόμου με το δεξί. Δεν έχει πρόβλημα ο Σάχα. Θυμίζουμε στο 50 έγινε το 2-0. Από εκεί πέρα η ΑΕΚ έχει ηρεμία στο παιχνίδι της. Τρέχει η Καβάλα, έχει κάνει τις 3 αλλαγές ο Ντεμός. Προσπαθεί κάτι να αλλάξει. Τα πράγματα είναι σαφώς δύσκολα για τους φιλοξενούμενους.
οι οποίοι έχουν μπροστά τους και μάλιστα τους ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό το μάτς, την αναμέτρηση με τον Άρη Τετάρτη για το κύπελο. Σκόκο. Το Τζεμπούρ να θέλει να τον βρει με τη μία από το αριστερό. Ντικρόκ. Σμολάρεκ για τον Γάλλο. Σμολάρεκ και πάλι για τον Ονουάτσι. Έχει καλή τεχνική. Φάουλ του Λεωνάρντο προφανώς, βλέπει ο Σιδηρόπουλος, διότι ο Ραούχο πήγε καθαρά στην μπάλα. Ναι, στο Λεωνάρντο. Το σφύριγμά του. Οικονόμου, διώχνει ο Ραούχο. Σκόκο. Κινείται ο Λεωνάρντο. Σκόκο αλλάζει παιχνίδι, δεν βρίσκει τον Τζεμπούρ. Εκεί ο Παβίσεβιτς έχει πάρει καλή θέση. Θέλησε να μπερδέψει τους παίκτες Καβάλας, αλλά τα έκανε χειρότερα ο Σκόκο τα πράγματα. Καφές. Να ο Σκόκο. Αλλάζει με τον Λεωνάρντο. Περνάει πολύ ωραία. Βλέπει τον Μπλάνκο. Ευκαιρία για την ΑΕΚ για τρίτο γκολ εδώ με τη σέντρα του Μπλάνκο. Δεν φτάνει στον Καφέ. Παβίσεβιτς εκεί παίρνει την μπουκιά από το στόμα του αρχηγού της ΑΕΚ στο 60. Απελευθερωμένη πλέον η ΑΕΚ. Δημιουργεί φάσεις. Γκέντζογλου θέλησε να βρει τον Λεωνάρντο. Ήταν ο Νουάτσι στην πορεία της μπάλας. Ντικρόκ. Ο Ρούμα. Σόσιν. Offside ο Πολωνός. Μία ώρα παιχνιδιού. Για να δούμε. Ναι, λίγο πιο μπροστά. Τον βλέπετε εδώ. Σε θέση offside. Σάχα. Κεφαλιά του Ψωμά. Γκέντζογλου. Πίσω Σκόκο. Ο Σμολάρεκ είναι εκεί. Καβάλα με τον Γιάννου, τον Σόσιν και τον Σμολάρεκ στο μάτς για να μπορέσει να εξαντλήσει όποιες πιθανότητες έχει να κάνει κάτι στην επίθεση. Τζεμπούρ. Κίνηση του Μπλάνκο, τραβάει παίκτες πάνω του. Ο Τζεμπούρ βλέπει ότι έχει χώρο, πάει μόνος του στη φάση και ο διαιτητής θεωρεί ότι πάει να εκβιάσει σφύριγμα υπέρ του και θα του δείξει κίτρινη κάρτα στο 61. Ουσιαστικά να δούμε το replay, να δούμε αν υπάρχει φράγμα. Θα μπορούσε να σημαίνει έμεσο ή αν ο Τζεμπούρ κάπου το παρατραβάει ο ίδιος. Για να δούμε. Νομίζω ότι εδώ τον εμποδίζει ο Παβίσεβιτς. Για να δούμε. Βάζει το χέρι του Παβίσεβιτς. Νομίζω ότι δεν κινείται μεν ο Παβίσεβιτς στο σώμα του. Κοιτάξτε, παραμένει ακίνητο, αλλά νομίζω ότι είναι φάση για φράγμα, για έμεσο δηλαδή. Έτσι όπως δείχνει το replay. Και σίγουρα δεν ήταν φάση για κίτρινη κάρτα. Με την έννοια δεν έκανε θέατρο ο Τζεμπούρ. Δεν φάνηκε να ερμηνεύει σωστά τη φάση ο κύριος Σιδηρόπουλος. Εδώ, στη συνέχεια μια αντεπίθεση Καβάλας. Κεφαλιά του Σόσιν, χωρίς τύχη. Πάντα το 2-0. Γιάννου. Κακή επιλογή. Αλλά έχει δεχθεί μαρκάρισμα αντικανονικό από τον Γκέντζογλου την ώρα το σουτ και υπάρχει φάουλ για την Καβάλα. Στο 63. Ο Γκέντζογλου τον εμποδίζει ακριβώς την ώρα που πάει να κάνει το σουτ. Πέφτει πάνω του Άτσαλα. Και είναι αρκετά μακρινή απόσταση για αυτό το φάουλ για τους φιλοξενούμενους. Ενώ σε λίγο θα μπει ο Μαντούκα για την ΑΕΚ στο μάτς. Βρίσκει ευκαιρία ο Ντεμός να τα πει με το Μουρ. Κοιτάξτε τον Γκέντζογλου εδώ. Εδώ ακριβώς το φάουλ. Την ώρα του σουτ.
Ο Ρούμα και Ντικρόκ με 3 παίκτες ΑΕΚ στο τείχος. Το φάουλ για την Καβάλα. Ο Ρούμα, ο Γάλλος, ο Ντικρόκ πάνω στο Τζεμπούρ. Μπροστά είναι μόνο ο Σκόκο για την ΑΕΚ. Η κόντρα από το Γεωργέα. Ο Ντικρόκ. Ο Γιάννου. Προς τα πίσω, ο Ντικρόκ στο σουτ. Στα χέρια του Σάχα, στο 64ο. Ξανά η φάση. Ρεπορτάζ από τον Μανώλη Βογιατζάκη για τις κινήσεις του Μπάγεβιτς. Ο Μαντούκο, όπως πολύ σωστά είπες, θα περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Θα πάρει τη θέση του Λεωνάρντο. Που έχει κάνει καλό μάτι σήμερα. Έχει αρκετά κινητικός, έχει βάλει και τον γκολ. Για να τον δούμε τώρα. Κάνει και την πάση στο Τζεμπούρ. Γεωργέας. Μπλάνκο. Γκέντζογλου απελευθερώνεται, υπέροχο στυλ. Βλέπει το Λεωνάρντο λίγο πριν βγει ο Βραζιλιάνος από το μάτς. Χάνει την ευκαιρία να κάνει το 3-0 στο 65 και χειροκροτείται. Η ΑΕΚ έχει καλή κυκλοφορία πλέον. Ξανά το σούτ του Βραζιλιάνου. Περνάει μπάλα το Σόσιν. Ο Ρούμα. Τσιμπάει εκεί την μπάλα ο Γιάννου. Μάχεται ο Μανολάς και παίρνει καθαρά και με πολύ ωραίο στυλ. Και δείχνει πολύ καλά στοιχεία σε αυτό το πρώτο του μάτς με την ΑΕΚ. Για να δούμε αν το Μήλο θα πέσει κατά τη μιλιά του οικογενειακού δέντρου. 66ο λεπτό. Γκέντζογλου, ο Ρούμα στάθηκε όρθιος. Ζητάει στήριγμα ο Μπλάνκο, το βρίσκει στο Τζεμπούρ. Σκόκο. Ο Μπάγεβιτς βλέπει το Λεωνάρντο, έχει αποφασίσει να τον βγάλει από το μάτσα, να βάλει το Μαντούκα. Ο Βραζιλιάνος σκάβει εκεί και υπάρχει φάουλ του Σκόκο στον Ορούμα. Δύο παίκτες. Ξαναδούμε τα γκολ, το πέναλτι του Μπλάνκο. Στο 34 το σούτ του Λεωνάρντο. Βάζει το πόδι ο Γιάχιτς, ακουμπάει ελάχιστα την μπάλα, δεν της αλλάζει πορεία. Το γκολ πιστώνεται στον Λεωνάρντο. Πίσω στον Ιτάντζι μπάλα. Μαντούκα στη γραμμή, περιμένει την ώρα της εισόδου του στο μάτσο. Ο Μανολάς πολύ θετικός. Χειροκρότημα από όλο το γήπεδο για το μικρό. Έχει και θάρρος, θέλει να βγαίνει μπροστά. Γιάχιτς. Και μοιάζει το στυλ, Γιώργο, ναι. Και η κορμοστασιά έτσι όπως περπατάει με το Στέλιο του Μανολά. Η κίνηση. Αυτό το κατέβασμα το έκανε και ο Στέλιος Μανολάς. Πώς τον είχαν προλάβει, θυμούνται, Γιώργο. Καλά, δεν είναι και πάρα πολύ πίσω, νομίζω. Θες να πεις ότι εμείς είμαστε λίγο μεγαλύτεροι, αυτό θες να πεις, Γιώργο, έτσι. Λοιπόν, 68 λεπτό, η ώρα της αλλαγής. Ο Μαντούκα θα μπει αντί του Λεωνάρντο που έκανε πολύ καλό μάτς. Έβαλε και το δεύτερο γκολ. Ήταν σε αρκετές φάσεις, έβρισκε χώρους. Βραζιλιάνος αντί Βραζιλιάνου. Και ο οποίος, Μανώλη, πάει αριστερά, έτσι. Θα πάει αριστερά ο Μαντούκα, θα μείνει δεξιά ο Νάτσο Σκόκο, αφού έμεινε από την προηγούμενη φάση κιόλας. Και είτε ο Μπλάνκο είτε ο Τζιμπούρ θα είναι στην τριάδα πίσω από τον άλλο. Είτε το Τζιμπούρ είτε τον Μπλάνκο. Ένας από τους δύο θα είναι στην επίθεση και ένας πίσω του. Τζιμπούρ χτύπησε στη διεκδίκηση με τον Μουρ
και έχει μείνει στο τερέν, δεν τον βλέπετε ακόμη. Τώρα σηκώθηκε. Δεν έχει κάτι το σοβαρό. Παίρνει την μπάλα, ψάχνει τον Γκέντζογλου. Καφές. Αριστερά, νέο πρόσωπο Μαντούκα στη διάταξη της ΑΕΚ. Μπλάνκο. Γύρισμα, βρίσκει ο Καφές την μπάλα. Ενώ ερχόταν πιο πίσω ο Σκόκο που χτυπιέται γιατί θα του ερχόταν λουκούμι η μπάλα. Ο Νουάτσι, η κόντρα από τον Γκέντζογλου. Μπλάνκο ακολουθεί. Ανοίγει, βγήκε η μπάλα out. Ο κόσμος χειροκροτάει την ΑΕΚ. Αρέσει στους θεατές εδώ το κέφι διάθεση των παικτών του Μπάγεβιτς. Μετά την κακή βραδιά στη Λάρισα. Παλιά του Ντικρόκ για τον Γιάννου. Στο 69ο. Οικονόμου πετάει την μπάλα πολύ μακριά από την αιστεία. Καμία σχέση σημερινή καβάλα με την καβάλα που έχουμε δει στα προηγούμενα μάτς. Είναι μια αιτία βεβαίως σοβαρές απουσίες. Ο Μπάγεβιτς έχει φέρει δεξιά τον Μπλάνκο. Ο Σκόκο έχει πάει από την άλλη πλευρά και ο Μαντούκα είναι πίσω από τον Τζεμπούρ. Κινήσει του Μπάγεβιτς. Ο Νουάτς είναι στην προσπάθεια, μετά ο Σμολάρικ δεν είχε αποτέλεσμα. Πάλι ο Νουάτς για τον Ορούμα. Παβίσεβιτς. Ο Ρούμα. Offside ο Νουάτσι. Σταματάει η φάση στο 70. Το βλέπετε εδώ εκτεθειμένο στο βάθος. Σωστή υπόδειξη του βοηθού. Έχει πέσει κάπως ο ρυθμός του αγώνα. Η ΑΕΚ έχει την ηρεμία του 2-0 υπέρ της. Η Καβάλα δεν έχει την ποιότητα που έχουμε δει να προσφέρει σε άλλα παιχνίδια. Έχει αποσυντονιστεί. Κάπου μπορεί και το μυαλό των παιχνών του Ντεμοζάνα και στο κύπελο. Γεωργέας. Σκόκο, Γεωργέας. Νέο πλάγιο για την ΑΕΚ. Κάτι ενδιαφέρον από τον πάγκο της Καβάλας, Γιώργο? Δεν υπάρχει τίποτα ενδιαφέρον. Είχαμε συνηθίσει τον Ντεμόνα. Μάλλον απογοητευμένος ο Ολλανδός. Βλέπει ότι η ομάδα του είναι μακριά από τον καλότσι αυτό σήμερα. Μαντούκα. Προσωπική ενέργεια του Μαντούκα, περνάει ποιον βρίσκει μπροστά του, ανοίγει για τον Τζεμπούρ. Ο Μουρ κοντά στον Γαλλοαλγερινό. Ταχύτατα ο Γεωργέας, σέντρα για τον Μπλάνκο, το σούτ, ευκαιρία για την ΑΕΚ. Αποκρούει ο Ιτάν στο 72. Το 2-0 παραμένει. Κοιτάξτε πώς έρχεται εδώ ταχύτατα ο Γεωργέας και μπαίνει στην περιοχή της Καβάλας. Ζητάει ο Μπλάνκο την μπάλα, την παίρνει. Ο Ιτάνς είναι εκεί, στην αριστερή του γωνία. Δεν πέρασε παλιά από τον Αραούχο, την έκανε ο Γιάννου για να βρει τον Σμολάρεκ. Καφές κλείνεται αντικανονικά από τον Ορούμα. Ο Ντεμός διαμαρτύρεται στο διαιτητή για αυτό το σφύριγμα. Ο Ντεμός είναι Γιώργο, καλά, όχι. Ο βοηθός του, ναι. Μανώλη, ακούμε κάποια χειροκροτήματα σε άλλο σημείο του γηπέδου. Είναι για τον Γιώργο Αλεξόπουλο, ο οποίος σηκώθηκε για προθέρμανση. Πήρε μόλις την εντολή από τον Ντούσαν Μπάγεβιτς για να ξεκινήσει την προθέρμανση μπροστά από τους οργανωμένους οπαδούς της ΑΕΚ και αμέσως σηκώθηκαν αρκετοί από τους φίλους της ΑΕΚ και τον χειροκρότησαν.
Τραυματισμοί παλιότερα, ατυχίες στην καριέρα του. Επιστροφή στην αγωνιστική δράση και το πείσμα του και η θέλησή του είναι δεδομένη. Έχασε ο Μπλάνκο τη φάση, ο Οικονόμου ανεβαίνει. Σόσιν για τον Ορούμα. Γιάννου στριφογυρίζει. Ο Ρούμα θέλει να βρει τον Ονουάτσι. Είναι καλή η παλιά του ενός Νιγηριανού για τον άλλον. Πολύ δυνατά πέφτει στη φάση ο Γιάχιτς. Κόβει καθαρά την μπάλα. Σκόκο, Μαντούκα άνοιξε στο κοντρόλ εκεί μπροστά από το Μουρ. Ο Ονουάτσι που από την προηγούμενη φάση το μαρκάρισμα του Γιάχιτς έκοψε την μπάλα ο Βόσνιος. Ενώ την ίδια ώρα έχει πρόβλημα ο Μανολάς από πλευρά ΣΑΕΚ. Βλέπετε κόβει καθαρά ο Γιάχης την μπάλα εδώ. Να ακούσουμε τον Μανώλου Γιατζάκη. Ο Κώστας Μανολάς έχει πέσει στον αγωνιστικό χώρο. Ζήτησε πριν από λίγο, δευτερόλεπτα. Με Μανώλη με το κοντινό πλάνο εδώ του σκηνοθέτη μας. Κράμπες έχει και είναι υπερένταση. Είναι το πρώτο μάτς που πάει να βγάλει 90 λεπτά. Καταλαβαίνεις. Απλά να σας πω και ότι λίγο μετά το τέλος του πρώτου ημιχρόνου ο Κώστας Μανολάς έλεγε σε ανθρώπους της ΑΕΚ ότι πονάει στον δικέφαλο, ότι αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα, αλλά τελικά συνέχισε στο δεύτερο ημιχρόνο. Σηκώνεται λοιπόν ο μικρός, ας πούμε ο μικρός Μανολάς. Εδώ center back σήμερα της ΑΕΚ μαζί με τον Γιάχιτς. Κώστας Μανολάς που λογικά θα μπει ξανά στο μάτς, δεν φαίνεται να έχει κάτι το σοβαρό. Θα δούμε βέβαια, καθώς και ο Αλεξόπουλος έχει πάρει εντολή και προθερμαίνεται εδώ και κάποια λεπτά. Γυρίζει ο Μανολάς στη θέση του με 11 και πάλι η ΑΕΚ. Ο Ρούμα στην προσπάθει να βρει το Σμολάρεκ. Οικονόμου, το πλάγιο για την Καβάλα, γρήγορα για το Σόσιν. Τικρόκ για τον Ονουάτσι. Πάει να κάνει ένα τακουνάκι ο Γιάννου, γυρίζει μπάλα σε αυτόν. Παβίσεβιτς. Τελευταίο τέταρτο πλέον στο παιχνίδι, 2-0 για την ΑΕΚ. Μπλάνκο και Λεωνάρντο οι σκόρερ. Ο Ρούμα στην κεφαλιά, βγάζει ο Καφές. Μπλάνκο, είναι μόνο ο Τζεμπούρ μπροστά, εκείνος προτιμά να ανοίξει πλάγι για το Σκόκο που δεν προλάβαινε έτσι κι αλλιώς. Στο 77 ο ένας Αργεντίνος ζητάει συγγνώμη, ο άλλος του λέει δεν πειράζει. Σομάς για τον Craig Moore. Δεν βρίσκει ελεύθερο συμπαίκτη, γυρίζει αριστερά για τον Οικονόμου. Χάνουν οι παίκτες της ΑΕΚ, γυρίζει ο Νουάτσι για τον Ορούμα. Ο Νουάτσι, Οικονόμου, σέντρα του, Σόσιν. Απομακρύνθηκε από την περιοχή, κόντρα από το πολύ καλό σήμερα, νομίζω αλάνθαστο, Γιάχιτς στο σημερινό μάτς. Σκόκο, πλάγιο για την Καβάλα. Γεωργέας. Καφές. Έχει ανέβει ψηλά η Καβάλα να κάνει όσο μπορεί τη ζωή των παικτών της ΑΕΚ δύσκολη. Γι' αυτό και παίρνει αυτές τις κόντρες. Ο Ρούμα στην παλιά για τον Ονουάτσι, ενώ υπάρχει υπόδειξη offside του Νιγηριανού στο 78.
Βέβαια, έχει ξεχαστεί εντελώς. Το βλέπετε εδώ. Χωρίς προβλήματα σήμερα η διαιτησία στο μάτς. Μια-δυο φάσεις, κάποια λάθη, αλλά που δεν τα θυμάται κανείς. Ψωμάς. Σόσιν με τον Αραούχο, Μπλάνκο, Οικονόμου. Βγαίνει ο Σμολάρεκ πίσω από το Μανολά, εκείνος όμως που πραγματικά σήμερα το απολαμβάνει το μάτς και το ζει με τόσο θετικό τρόπο. Παρενέβη, έκοψε. Ο Ρούμα. Παβίσεβιτς. Βγάζει τη σέντρα και δεν ήταν καθόλου άσχημη. Κεφαλιά από το Σόσιν, κόρνερ στο 80. Έχει όγκο, υψηλός ο Πολωνός, σηκώθηκε, κοιτάξτε εδώ, το νούμερο 20 στη φανέλα. Παίρνει την κεφαλιά. Νομίζω ότι δεν φαίνεται να βρίσκει κάποιος παίκτης ΑΕΚ όμως. Πάνω που λέγαμε για τα λαθάκια σήμερα. Εδώ φάνηκε ο Σόσιν να βγάζει out την μπάλα. Στο 80 το κόρνερ με τον Οικονόμου με το αριστερό. Ψωμάς αφύλακτος, αλλά πολύ άστοχος στην επιλογή του. Ο Ντεμός κοντά στην πρώτη ήττα του στο ελληνικό πρωτάθλημα ως τεχνικός Καβάλας. Στο έκτο παιχνίδι που κοουτσάρει στο πρωτάθλημα. Καβάλα πάντως έχει από τα υπόλοιπα παιχνίδια 3 από τα 4 στην έδρα της και το εκτός είναι στην Τούμπα, ενώ η ΑΕΚ έχει την ευκαιρία να φτάσει στο 3-0 και το κάνει. Να και ο Μαντούκας στο 81 χρήζεται σκόρερ, η αλλαγή του Μπάγεβιτς. ΑΕΚ Καβάλα 3-0 σε ένα ευχάριστο βράδυ για τους φίλους της ΑΕΚ και για την ομάδα του Μπάγεβιτς. Πέμπτο γκολ του Μαντούκα στο πρωτάθλημα. 9 λεπτά πριν τη λήξη από την πάσα του Τζεμπούρ. Πολύ ωραία πάσα. Μαντούκα με το αριστερό, νικάει τον Ιτάνς. Κοιτάξτε, με 3 μπαλιές εδώ. Ο Μαντούκα στο Τζεμπούρ. Ξαναπαίρνει ο Βραζιλιάνος και πλασάρει υποδειγματικά. Αυτό το γκολ ήταν υπόδειγμα απλού παιχνιδιού. Από το Σάχα ξεκίνησε η φάση. Σε ελάχιστα δευτερόλεπτα ήρθε το γκολ για την ΑΕΚ. Να ακούσουμε τον Μανώλη Βογιατζάκη. Ο Κριστιαν Νέμετ θα είναι η επόμενη αλλαγή για την ομάδα της ΑΕΚ. Ακόμα του Σαμπάγεβιτς δεν έχει δώσει εντολή και δεν έχει ενημερώσει τους συνεργάτες του για το ποιος παίκτης θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου. Θα σας πούμε σε λίγο. Και θα είναι και η πρώτη ήττα της Καβάλας στη φετινή σεζόν από τους μεγάλους. Από μια ομάδα από τους μεγάλους του κέντρου ή της Θεσσαλονίκης. Πλέον τα περιθώρια δεν υπάρχουν για την ομάδα του Ντεμός να αντιδράσει. Και έκανε με τους 3 βαθμούς στην τσέπη. Ο Μαντούκα έσπρωξε στο τέλος, στο 82. Η ΑΕΚ ικανοποίησε τους οπαδούς της και φαίνεται από τις αντιδράσεις τους κατά τη διάρκεια του αγώνα. Δεν είναι το γκολ ή τα γκολ, αλλά κυρίως το ότι έβλεπαν τους παίκτες να θέλουν να παίξουν μπάλα, να δημιουργήσουν ευκαιρίες, να ψάχνουν τρόπους. Εδώ η Καβάλα ψάχνει τον τρόπο να βάλει ένα γκολ. Ο Σμολάρεκ δεν μπορεί να πάρει την κεφαλιά. Και είναι για την ΑΕΚ η μπάλα πλάγια. Η ΑΕΚ θέλει να διασφαλίσει την 4η θέση για να έχει το πλεονέκτημα σε σχέση με τους συντελεστές αυτούς που παίζουν ρόλο στα play-off στην πεντάδα, για να μην κινδυνεύσει από τον Άρη. Ενώ εδώ η παλιά για τον Τζεμπούρ
Ήταν τέτοια που κατάλαβε ο Αλγερινός ότι αν ακολουθήσει ήταν σε θέση offside. Και ακούμε τον Μανώλη Βογιατζάκη. Τη θέση του ο Νέμεθ θα πάρει τη θέση του Ράφικ Τζεμπούρ για τα υπόλοιπα περίπου 7 λεπτά συν τις καθυστερήσεις. Επιστροφή για τον Ούγκρο. Τόσο ποιοτικό παίκτη, δανεικός από τη Λίβερπουλ, θυμίζουμε. Προσέφερε πολλά. Το χειροκρότημα και για τον Τζεμπούρ. Θύμισε μας το χρονικό του τραυματισμού του Νέμεθ, Μανώλη. Τον ταλαιπώρησε τόσο πολύ. Είχε τραυματιστεί σε έναν αγώνα της εθνικής ομάδας των νέων της Ουγγαρίας τον περασμένο Νοέμβρη. Ήταν η τελευταία φορά που είχε παίξει με τη Λάρισα. Μετά είχε παίξει με την εθνική ομάδα της Ουγγαρίας απέναντι στην Ιταλία. Τότε είχε τραυματιστεί στον αστράγαλο και από τότε επέστρεψε την προηγούμενη εβδομάδα, το προηγούμενο Σάββατο και πάλι κόντρα στη Λάρισα. Ακριβώς. Ο Οικονόμου. Το όνομα του Νέμεθ από τους φίλους της ΑΕΚ. Επιστροφή τους εντός έδρας παιχνίδι μετά τη συμμετοχή του στο μάτς με τη Λάρισα. Και το χειροκρότημα γιατί έχουν... Ενώ έχουμε την ενημέρωση τελικά ότι ο Γιάχιτς πιστώνεται το γκολ από τη Super League μόλις τώρα. Οπότε ο Γιάχιτς είναι ο σκόρερ του δεύτερου τέρματος. Και αυτό σημαίνει ότι είναι το κερασάκι στην τούρτα μιας πολύ καλής εμφάνισης του Βόσνιου. Και όχι ο Λεωνάρντο. Παναλαμβάνουμε πάντως τον κανονισμό που θέλει όταν ο παίκτης κάνει το σούτ προς την εστία. Αν παρεμβληθεί αμυντικός, αλλά ο παίκτης έχει στείλει προς την εστία την μπάλα, πιστώνει τον γκολ. Αν υπάρχει μια επαφή που δεν αλλάζει πορεία η μπάλα. 5 λεπτό ακόμη. Ο Ρούμα. Ο Χέρσησε λίγο η τρίτη αλλαγή. Εκτός εστίας ο Σάχα, κεφαλιά out. Το Σόσιν στην προσπάθεια του Ντικρόκ στο 86. Ξαναβλέπουμε πάλι κάμερα τη φάση. Εδώ. Φνηδιάζεται κιόλας ο Πολωνός. Πρόξιμο στο Μαντούκα από τον Παβίσεβιτς μπροστά στα μάτια του Σιδηρόπουλου. Νομίζουμε από το 81 το 3-0 με τον Μαντούκα. Ικανοποίηση στο πρόσωπο του Μπάγεβιτς. Η ομάδα του θα φτάσει στους 45 βαθμούς. Καβάλα θα μείνει στους 37. Και πλέον η Καβάλα θα κυνηγάει τον Άρη και στο πρωτάθλημα αλλά και στο κύπελλο τον έχει μπροστά της. Ο Μπλάνκο θα φύγει, Μανώλη. Θα φύγει από το παιχνίδι για να πάρει τη θέση στο Χέρσι. Εδώ τελευταία λεπτά. Παλιά του Παβίσεβιτς. Οικονόμου. Εποδίστηκε εκεί να συνεχίσει την προσπάθειά του. Στο 87 μπαίνει ο Χέρσι στη θέση του Μπλάνκο. Δεν έχει δώσει το OK ακόμη ο κ. Σιδηρόπουλος. Τώρα για τα 3 λεπτά που απομένουν. Κάποιο μπέρδεμα εκεί με τις ταμπέλες, Μανώλη. Ναι, υπάρχει μπέρδεμα με την ταμπέλα. Αλλά ο Μπάκεβιτς ζητάει από τον τέταρτο διαιτητή να μην την κάνει τώρα την αλλαγή. Δεν τον άκουσε όμως ο τέταρτος διαιτητής. Και γι' αυτό το λόγο του. Θα ήταν καλό να είχαμε ένα πλάνο του Μπάκεβιτς τώρα. Εκεί. Ο οποίος, αν τον δείτε, έχει μια συνομιλία με τον τέταρτο και με τον επόπτη πολύ έτσι εκφραστική. Γυρίζει τώρα στη θέση του. Ο Χέρσι λοιπόν στο μάτς. Μπλακ έφτασε στα 7 γκολ με το πέναλτι στο πρώτο μήχρονο. Ο Ρούμα στο 88, Σάχα με γροθιές, αμέσως ο Νουάτσι μακριά από την εστία.
Κανένα πρόβλημα για την ΑΕΚ. Ακολουθεί το μάτς με τον ΠΑΟΚ στην Τούμπα. Στην επόμενη αγωνιστική για την ομάδα του Μπάγεβιτς. Για την Καβάλα ακολουθεί το εντός έδρας παιχνίδι με τη Λάρισα. Αλλά παρεμβάλλεται το μάτς κυπέλου με τον Άρη στο Κλάνης Βικελίδη στην Τετάρτη. Και έχει ένα πρόβλημα στο 89ο λεπτό για την ΑΕΚ. Πεσμένος ο Γκέντζογλου στο χόρτο. Προηγουμένως στη μέση φαίνεται να αποκόμισε αυτό το πρόβλημα από τη διεκδίκηση της μπάλας. Ο Ιτάνς δεν μπόρεσε ο Σώσιν, ελέγχει από μακρύνει ο Μανολάς. Ο Ρούμα, Γιάχιτς. Πάλι ο Ρούμα. Οδεύουμε προς την ολοκλήρωση των 90 λεπτών. Κόρνερ για την Καβάλα. Μπλάνκο στο 34 με πέναλτι. Γιάχιτς τελικά ο σκόρερς. Αυτό πιστώθηκε το γκολ στο σου του Λεωνάρντο στο 50. Και Μαντούκα στο 81 το 3-0. Η σκόρερ του απόψινου αγώνα, όπου θα έχουμε και 3 λεπτά καθυστερήσεων. Ακολουθούν το 90 λεπτό. Το κόρνερ χωρίς αποτέλεσμα για την Καβάλα. Ο Γεωργέας. Μπαλιά για το Χέρσι. Ο Σκόκο. Ο Γιάχιτς πανταχού παρόν σήμερα σε μια μεγάλη εμφάνιση. Παραλέγεται αυτό το γκολ εδώ από τον Παβίσεβιτς. Ο Ιτάνς εντυπωσιακά μπλοκάρει στις καθυστερήσεις και το 3-0 παραμένει. Κοιτάξτε πώς γυρίζει ο Γιάχιτς, κορυφαίος του αγώνα σήμερα. Και εδώ ο Παβίσεβιτς γυρίζει προς την εστία του και ο Ιτάνς είναι ετοιμοπόλεμος. Γιάχιτς, Καφές, Γκέντζογλου, Γεωργέας, πολλές δυνάμεις και αυτός, ο Μαντούκα. Η ΑΕΚ παίζει καλό ποδόσφαιρο, η Καβάλα δεν έχει τρόπο να αντιδράσει. Υπάρχει offside του Νέμεθ. Όχι. Από ό,τι φαίνεται εδώ, νομίζω κατ' εκτίμηση, χωρίς να έχουμε όλη την ευθεία, δεν ξέρω αν έχουμε δυνατότητα γραμμής, αλλά πρέπει να καλυπτόταν ο Νέμεθ. Αυτή είναι με την πρώτη ματιά εκτίμηση από το replay. Αραούχο, καθυστερήσει πλέον στο μάτς. Ναι, βλέπετε βέβαια. Καλύπτεται καθαρότατα ο Νέμεθ, λάθος του εποπτή. Νομίζω και το μοναδικό λάθος από πλευράς εποπτών. Κάποια λάθη του διαιτητή είχαμε 2-3. Ένα λεπτό για το τέλος. Ο Σάχα δεν έχει πρόβλημα. Παβίσεβιτς πήρα το Χέρσι. Ο Ρούμα, το χρονόμετρο πλέον στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων. Εδώ μια στραβοκλωτσιά από το Μανολά που πήγαινε πάνω στην μπάλα, ερχόταν με φάλτσα αυτή. Αραούχο διώχνει. Υπάρχει ένα πρόβλημα με τον Γιάχιτς. Είναι πεσμένο στο τερέν, το βλέπει ο Σιδηρόπουλος. Ο διαιτητής πάνω από τον αμυντικό της ΑΕΚ σήμερα και κάποιες εικόνες από το μάτς εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο απόψε. Με τα 3 γκολ, θα τα δούμε και τα 3. Εκεί έχουμε αυτή τη διακοπή. Εδώ βλέπετε το σούτ του Λεωνάρντο. Πιστώνεται στο Γιάχιτς το γκολ.
Πανηγύρισε ο Λεωνάρντο, πανηγύρισε και ο Γιάχιτς. Έγινε το 2-0 και εδώ το 3-0 στο 81 από τον Μαντούκα. Ενώ οδεύουμε προς τη λήξη του αγώνα. Ο Γεωργίας. Τέλος παιχνιδιού, άνετη νίκη της ΑΕΚ επί της Καβάλας. Η ΑΕΚ φτάνει στους 45 βαθμούς. Πρώτη ήττα για τον Ντεμό στον πάγκο της Καβάλας και πρώτη ήττα μετά από 5 αγώνες για μια ομάδα που την Τετάρτη έχει κύπελο με τον Άρη στον ημιτελικό του θεσμού. Και δεν ξέρω αν έχουμε ρεπορτάζ από τους αδέλφους για να κλείσουμε τη μετάδοσή μας. Θυμίζουμε τα γκολ. Στο 34 με πέναλτι που κέρδισε ο Καφές από την ανατροπή από τον Γκρέγκ Μουρ, σκόρερ ο Μπλάνκος. Το 50 σου του Λεωνάρντο, ακουμπάει ελάχιστα την μπάλα ο Γιάχιτς, χρήζεται σκόρερ 2-0. 3-0 στο 81 από τον Μαντούκα. Καλό παιχνίδι από την ΑΕΚ απέναντι σε μια ομάδα